Η γελιότης της γελιότητας. Συμβούλιο χθες ατελείωτες ώρες, ο Σαμαράς, το Σαμάρι του, ο Βενιζέλος και τα γκέμια, ο κύριος Κουβέλης. Αντιρατσιστικό, ναι, όχι κτλ. Με όλες τις παρελκόμενες δυνάμεις, Ρεπούση και Κόπανη. Όχι μη. Λοιπόν, και θα ξανθούν την Πέμπτη και πάει λέγοντας. Την ώρα λοιπόν που συζητάνε αν πρέπει να γίνει κάτι και τα λοιπά αντιρατσιστικό για να μην βάλλονται, μην προσβάλλονται, και ήρθε και η αρμόδια επίτροπος εδώ και λέει ναι, οι λαθρομετανάστες, αυτοί κάνουν μέτωπο και φωνάζουν ζήτω το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚ και στο πλευρό τους θα πολεμήσουμε. Και αν θέλουν πόλεμο κάποιοι, δηλαδή όλοι εμείς οι άλλοι, θα τον έχουν τον πόλεμο. Άντε παιδιά, πάμε και τζιχάτ. Γίνει ένα κράτος σε κράτη. Το έλεγε, το επαναλάβανε, το ξανάλεγε ο Καρατζαφέρης. Θα έρθει μια ημέρα που δεν μπορεί η πολιτεία να τους αντιμετωπίσει. Δεν μπορεί. Αδυνατή πλέον η ελληνική πολιτεία. Αδυνατή. Αδυνατή. Είναι ισχυρότερη της ελληνικής πολιτείας. Ελληνικά μιλάμε. Τι εννοώ? Ενώ η αστυνομία δεν μπορεί. Άρα θα κατεβάσουμε στρατό. Εάν κατεβάσουμε στρατό, μιλάμε για πολύ αίμα. Αίμα το οποίο θα γυρίσει στη μούρη μας. Από τους προοδευτικούς του πλανήτη. Το αφήσανε. 2 εκατομμύρια δικαιώματα. Όταν λοιπόν πέρυσι άρχισε τις κλωτσοπατινάδες, ο Μιχαλολιάκος, ο Κασιδιάρης, που το λένε και άλλοι, τους έλεγα, ρε εσείς, προσέξτε, θα τους συσπυρώσετε. Θα τους συσπυρώσετε. Ας το σχήμα όπως πάνε από εδώ, θα τους συσπυρώσετε. Συσπυρώθηκαν. Και αυτοί τριμούν τα χέρια. Τι ωραία, έχουμε ομάδα κρούσεως, τώρα παίζουμε γροθιές. Ναι, τι ωραία. Θα συνεχίζουν λοιπόν ενόχλοι τώρα να σφάζουν. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Αργήσαμε πολύ. Έπρεπε η Ελλάδα να έχει πάρει μέτρα. Και με τον παπά και με τον Ζευγά και με τον Χωροφύλακα και με τον Αστιφύλακα δεν γίνεται. Λοιπόν, κατάργηση του Δουβλίνου 2, φεύγουμε για χαρά και αρχίζουμε και σφραγίζουμε διαβατήρια. Και ας έρθει η Ευρώπη να καθαρίσει. Αλλιώς δεν καθαρίζουν με τίποτα, δεν καθαρίζεται με τίποτα ο τόπος. Το 2002 έβγαζα σύνθεμα με καθαρή καρδιά και μου λέει νάτος που θέλει καθαρή Ελλάδα, νάτος που είναι και αυτός χιτλερικός και τέτοιες μπαρούφες. Τώρα λοιπόν δείτε αυτά τα ρεπορτάζ. Εγώ θα το δούμε αυτό το βίντεο με τον ήχο του μέσα, το φυσικό. Πακιστανοί στην Αθήνα. Κυρίες και κύριοι, το πάρτι άρχισε. Εμείς ευχαριστούμε το ΣΥΡΙΖΑ παντού και πάντα, το ΣΥΡΙΖΑ. Αν θέλετε πόλεμο θα τον έχετε. Μη μας αγγίζετε. Να τα, θα τα λουστείτε. Τον άλλο, την κοπελίτσα την πέταξε, άλλο στον κρεμό. Και το μάθα το παραμύθι από δικούς μας δικηγόρους. Χαρτιά δεν έχουν, πως είναι 17. 17 ετών. 17. 30 είναι. 17 λέει για να γλιτώσει τις φυλακές. Έχουμε μπλέξει άσχημα. Και ενώ έχουμε μπλέξει άσχημα σαν κοινωνία, ο κύριος Κουβέλης και το συνάφι του έχει στυλώσει τα ποδάρια, θέλει αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Τι το θέλει? Κλείνει το μάτι στον ΣΥΡΙΖΑ. Κοίταξε, εγώ είμαι καλό στα ιδεολογικά, μην κοιτάς τώρα που φόρτωσα
στις πλάτες όλου του κόσμου της φορολογίας. Έχουμε εδώ τον ειδικό, τον Μανούσο Ντουκάκη να μας τα πει όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά στην ουσία μένω δικό σου. Εδώ είμαι εγώ. Εδώ. Κλείνει το μάτι. Και ο Σαμαράς πρέπει να το καταλάβει ότι το κλείνει το μάτι. Και δεν ξέρω πότε θα βρεθεί με το μετέωρο βήμα του πελαργού, όπως είναι και ψηλός ο Αντώνης Σαμαράς. Έτσι να το καταλάβει. Κάτι συμβαίνει εκεί μέσα. Το πρόβλημά του δεν είναι μέσα στο κόμμα του, που έχει ένα τεράστιο πρόβλημα με τις τάσεις διάφορες. Το πρόβλημά του δεν είναι με την Τρόικα, τα έχει βρει. Το πρόβλημά του είναι με τους εταίρους που σου λέει αυτός τρώει τα καλά και εμείς είμαστε για τα απορριτώματα, κάτσε να το τραβήξουμε την καρέκλα. Θα έχουμε εξελίξει. Το ρεπορτάζ βεβαίως το έχει ο Χάρης ο Καλούδης. Όμως κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν καθίσουμε στην πολυθρόνα. Κάτι κάνουμε. Πρέπει να παρεύουμε, να έχουμε ένα τηλέφωνο, να ψηφίσετε. Πρέπει να ψηφίσετε εάν αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα εκπροσωπεί την Ελλάδα. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να καταπιεί και αυτή την πρόκληση. Δεν μπορεί. Μέσα στην καρδιά της Αθήνας, στην Ομόνια, είδατε, φωνάζει, ευχαριστούμε το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚ, το πολύ το ΚΚ, το μετανάστη, τον κάνει βλάκα, ναι. Και από την άλλη μεριά, αν θέλουν πόλεμο, εδώ θα τον έχουν τον πόλεμο. Καμικάζι, μπούμ, θα δίνει και μπουγάρι μέσα στο σπίτι σου. Και η Ελλάδα, τίποτα, καμία αντίδραση. Πρέπει να αντιδράσουμε. Πρέπει να αντιδράσουμε και σε λίγο θα έχετε τα τηλέφωνα στο ψηφίστε για να ληφθούν οι ανάλογες πρωτοβουλίες. Πάμε λίγο. Χάρης Καλούδης. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Καλώς τώρα. Μετά την διαφωνία η οποία παρουσιάστηκε χθες στην σύσκεψη των τριών αρχηγών... Χθες είχαμε θυμάσει στο Συμβούλιο και μια διαφωνία. Ο μεν Χάρης Μπότσερς έλεγε θα τα βρούνε και του έλεγα δεν είναι ίδιο το παιχνίδι. Δεν είναι εύκολο. Όποιος χάσει, χάνεται. Χάνει όλοι. Έτσι. Ή όπως το λένε, χάνει ο Κουβέλης, χάθηκε, ή χάνει ο Σαμαράς, οπότε χάνεται. Και γι' αυτό το πράγμα θα τραβήξει. Το πρόβλημα βέβαια εστιάζεται στις παράπλευρες απώλειες και πιέσεις που έχουν τα δύο μικρότερα κόμματα, τόσο δημοσκοπικά, όπως βλέπουν, που καταβαραθρώνονται και βρίσκονται στα όρια, στο κατόφλι. Εκεί είναι τα παιχνίδια που παίζουν κάποιοι. Εγώ θέλω να πω, συγγνώμη Χάρη μου, βεβαίως, και στον Τάκη Θεοδωρικάκο, ποιος έδειχνε ένα χαρακτήρα. Μην επιτρέπεις να σε βάλει σε παιχνίδια μέσα ο Πρετεντέρης. Ο Πρετεντέρης είναι γνωστός προβοκάτορας. Το ξέρουν όλοι. Και ο Πρετεντέρης θα φάει τη μούρη του. Γιατί στείνει παιχνίδια εν αγνία των αφεντικών του. Μέχρι τώρα εγώ πίστευα ότι ο Πρετεντέρης έπαιρνε οδηγίες. Αλλά ρεπόρτερ 45 χρόνια έψαξε και βρήκα καλά. Κάνει παιχνίδια όχι εις βάρος ημών, εις βάρος των δικών του αφεντικών. Και κάποια στιγμή θα ξυπνήσουν κάποιοι και θα τον πάρουν από πίσω στο κυνήγι. Να το καταλάβει. Και τώρα εμείς, Γιάννη Πρετεντέρη, θα πάρουμε ένα φακό πολύ μεγάλο και θα φωτίζουμε το τι κάνεις και που την πας στη δουλειά. Γιατί η χθεσινή προβοκάτσια εντάσσεται σε ένα δικό σου σχεδιασμό. Αλλά δυστυχώς τα παιχνίδια που στείνεις τα προβοκατάρεις κιόλας. Και επαναλαμβάνω, θα σε πάρει χαμπάρι. Και ο ένας ο μεγάλος και άλλος ο μεγάλος. Και αυτή τη φορά δεν θα βρεθεί κάποιος να τηλεφωνήσει να σε σώσει από το διασυρμό και την απόλυση, σαν και αυτόν που βρέθηκε την προηγούμενη φορά και μπήκε στη μέση. Λοιπόν, τα χθεσινά, Γιαννάκη, το να βάλεις τον Τακούλη, ο οποίος έχει ανάγκη και το δεκάρικο, πολύ περισσότερο τα λεφτά που παίρνει από τη δημοσκόπηση, δεν γίνονται. Όσον αφορά τον κύριο Θεοδωρικάκο, εμείς θα τα βρούμε και ξέρει πώς θα τα βρούμε. Και ξέρει πώς θα τα βρούμε. Να μάθουν όλα αυτά τα καλόπαιδα, λεφτά τέλος. Τέλος. Και τα νονιλίκια και οι εκβιασμοί και τα παιχνιδάκια που κάνουν όλοι αυτοί που είναι στο χώρο αυτό, δεν θα παίξουν μαζί μας. Θα τους κόψουμε τελείως τα ποδάρια. Τελείως. Τελείως τα ποδάρια. Παιχνιδάκια τέτοια, όχι. Και θα ήθελα να πω του Τάκη Θεοδωρικάκου, ο οποίος παριστάνει τον σοβαρό. Ρε Τάκη, 0,9 ο λαός. Δεν σε αυτή τη συγκέντρωση στις ΣΕΡΕΣ. Εάν λοιπόν με 0,9
μπορεί να γίνει μια τέτοια συγκέντρωση στις Σέρρες των 1.000 και πλέον ατόμων. Άρα λοιπόν η Νέα Δημοκρατία που έχει 24 μπορεί να μαζέψει 25.000 στις Σέρρες. Εάν μαζέψει 1.000, εγώ θα πάω να αρμέγω αγελάδια. Λοιπόν, κάτι συμβαίνει. Ή εμείς δεν είμαστε εκεί που θέλει ο Πρετεντέρης να μας βάλεις, ή κάτι πάει καλά. Έτσι. Αυτή είναι η συγκέντρωση του 0,9 κατά τον κύριο Θεοδωρικάκο. Το χρήμα πολλοί εμίσησαν. Την απάτη ουδής. Λοιπόν, δείτε τα. Και σε ειδοποίησα σήμερα, Τάκη, ότι αυτό το παιχνίδι δεν τα αφήσω έτσι να περάσει. Αυτό είναι 0,9, Τάκη Θεοδωρικάκο, και δεν τρέπεσαι. Πώς θα βγεις έξω, μωρέ. Γιογιό του Πρετεντέρη, σας κουνάει ένα 500άρικο ο Πρετεντέρης και παίζει τα παιχνίδια του. Αυτοί είστε. Είστε του 500άρικου. Είστε 500άρικο. Η αξία κάποιον είναι 2 κιλά σφυρίδα. Αυτή είναι η αξία σας. Και ο Πρετεντέρης παίζει τα παιχνίδια του. Και νομίζει θα παίζει. Θα σε πάρει χαμπάρι και ο ένας, θα σε πάρει χαμπάρι και ο άλλος και θα σου πω. Και θα φροντίσουμε εμείς να σε πάρουν χαμπάρι. Θα φροντίσουμε εμείς να σε πάρουν χαμπάρι. Ο Γιαννάκης. Ο δόλιος των δολιανών. Λοιπόν, συγγνώμη Χάρη, αλλά πειράζει, ναι. Έτσι είπαμε για... για πες μου. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο Πασόκ, όπου ο κ. Βενιζέλος έχει πραγματικά τεράστια και δυσεπίλητα προβλήματα. Προχθές... Η Διαμαντοπούλου ταξιδεύει. Χθες, ναι, του προσθέθηκε και το πρόβλημα της Άννας Διαμαντοπούλου. Η Άννα πάει η Νέα Δημοκρατία. Αυτά είναι κολπάκια. Βάζω ένα διάμεσο φόρουμ και κάνω ένα τέτοιο πράγμα. Ναι, αλλά εμφανίστηκε Σιμίτης και Μόσχελος. Εντάξει. Οι οποίοι ήταν στην εκδήλωση και βεβαίως... Και ο Σιμίτης τώρα δεν θέλει αγκαλίτσες με τον Σαμαρά για να γλιτώσει τις περιπέτειες. Έτσι. Δεν θέλει. Δεν θέλει. Παρακαλάει. Έτσι κάνει η καρδιά του. Ναι, η ψυχή του. Λοιπόν, ο Σιμίτης πρέπει να είναι τώρα εκεί στην Ευελπίδο για να απολογείται για όλα αυτά. Για να απολογείται για τους εξοπλισμούς. Έτσι. Και ας αφήσουν αυτά. Πες στο Σπύρο, να σταματήσει αυτά. Ο Σπύρος ποιος είναι, δεν κατάλαβα. Τι είναι ο Σπύρος να σταματήσει αυτά. Ο εμπειρότερος ρεπόρτερ ζωή της χώρας. Ο καλύτερος ρεπόρτερ μια σειρά δεκαετιών. Θα πω εγώ, στο Σπύρο σταμάτα αυτά. Θα σας σκίσει, όχι θα σταματήσει. Θα σας σκίσει. Και εσάς και όλους τους προβοκάτορες. Και να μην κοιμάται καλά και ο Κυριακού, γιατί έχει πολλά στη γούνα του. Πολλά. Γιατί αυτό το οποίο έγινε χθες με τον Αρτ, ο Κοντομινάς δήλωσε δεν ξέρω καμία ιδέα. Η ιδιοκτησία του Μέγα δεν έχουμε ιδέα. Ο Κουρίσης, ο Γιώργος, με τα βδελημίας είπε δεν με ειδοποίησε κανείς τίποτα. Τα κολπάκια αυτά του Κυριακού, να ξέρει, θα τα βρει μπροστά του. Και θα βρει πολλά μπροστά του. Πολλά θα βρει μπροστά του. Γιατί έχει ανοίξουμε εμείς το φάκελο Κυριακού, θα αναστενάξει κόσμος. Λοιπόν, πάμε. Μπροστά λοιπόν σε αυτά τα προβλήματα, το Πασόκ, ο κύριος Βενιζέλος, έστειλε πριν από λίγο με υπογραφή του Γιάννη Μανιάτη, του γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας του Πασόκ, επιστολή προς τον πρόεδρο της Βουλής, την οποία ζητά κατά προβλεπόμενα στον κανονισμό της Βουλής να προωθηθεί άμεσα προς συζήτηση και ψήφιση στην αρμόδια επιτροπή και την ολομέλεια της Βουλής η πρόταση νόμου του Πασόκ κατά πολέμηση εκδηλώσεων ρατσισμού και ξενοφοβίας, την οποία, όπως λέει ο κ. Μανιάτης, έχουμε καταθέσει ως κοινοβουλευτική ομάδα από τις 21 Μαρτίου του 2013. Τώρα, σε αυτή την πρόταση του Πασόκ, η κυβέρνηση δεν απαντά αμέσως, αλλά εμέσως, λέγοντας ότι, δια του κυρίου Γιάννη Μιχελάκη, λέγοντας ότι δεν κινδυνεύει η σταθερότητα της κυβέρνησης, αλλά ούτε και η δημοκρατία. Τι είναι ο Μιχελάκης? Υπό ποιο ρόλο? Ούτε του κόμματος είναι, εκπρόσωπος πλέον. Όχι. Είναι αυτή η ωραία κοπέλα, πώς τη λένε, μια όμορφη που βάλανε. Του κόμματος.
στη Νέα Δημοκρατία. Άρα τι είναι, τη κυβερνήσεω δεν είναι, ώστε ο Μιχελάκης. Είναι βουλευτής επικρατείας σήμερα δηλαδή και πρόεδρος του Ιδρύματος. Για εξωστρακισμού, δηλαδή. Πάει, εντάξει. Ναι, όταν χρειάζεται αυτό. Και βέβαια λέει ο κύριος Μιχελάκης, ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε ακραίες ιδέες και ακρότητες. Νομίζετε ότι όλα αυτά θα τα αντιμετωπίσουμε με διατάγματα και στα δικαστήρια? Τώρα, δίπλα στον κύριο Μιχελάκη εμφανίζεται και ο κύριος Γιάννης Πανούσης, βουλευτής της Δημάρα. Κοινωνιολόγος, γνωστός καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, ο οποίος έστρεψε τα πυρά του κατά της κυρίας Μαρίας Ρεπούση. Αυτή είναι παλιά εικόνα. Και ο Ζουράρης. Ναι, αλλά έχει ιδιαίτερη σημασία ο κύριος Πανούσης λόγω του ιδιαίτερου βάρους που έχει μέσα στον χώρο. Όπου λέει ναι μεν ότι η διαφωνία είναι σημάδι υγείας και στα κόμματα πρέπει να υπάρχει. Ωστόσο επισημαίνει ότι άλλο η διαφωνία και άλλο η προδοσία. Ναι, και ότι έχει διαφωνήσει. Εδώ έχουμε προδοσία, δεν έχουμε διαφορά. Δεν υπάρχει γενοκτονία των ποντίων, των μικροσιατών. Επιτέλους με αυτήν την κυρία. Έτσι. Ναι, και έχει διαφωνήσει με τις απόψεις της κυρίας. Να σου θυμίσω ότι οι φίλοι σου την έβγαλαν στην επιφάνεια. Φοβάμαι λίγο πιο ψηλά από τη φίλη. Δεν ξέρω. Στο βιβλίο αυτό. Πιο ψηλά. Αυτή ήταν υπουργός. Δεν το δέχομαι αυτό το Υπουργείο. Αυτό είναι. Αυτό, γιατί το είπε. Μην κορευόμαστε. Ρεπούση. Λοιπόν. Και η Δραγώνα ήταν. Μην το ξεχνάτε. Όλα τα καλά κορίτσια. Όλα τα καλά κορίτσια, ναι. Λοιπόν, τώρα, καταλήγει λοιπόν ο κύριος Πανούσης ότι έχω διαφωνήσει με τις απόψεις της κυρίας Ρεπούση, ως ιστορικού βεβαίως, και τελείωσε εκεί πέρα το θέμα. Τώρα, το μπράντε φέρ που γίνεται βέβαια μέσα στη Δημάρ είναι χαρακτηριστικό και όλοι πλέον οι αναλυτές συζητούν τη θέση την οποία έχετε πει, ότι ο κύριος Κουβέλης κλείνει και το μάτι προς το ΣΥΡΙΖΑ, ανοίγοντας ένα παράθυρο και μία δίωδο, το συζητάει και το Μαξίμου, το δίνει και σαν διαρροή, ότι αυτός είναι ο λόγος. Τους καλεί όμως την Πέμπτη, στις 6 ώρα το απόγευμα και πάλι να συζητήσουν. Ζόρια. Αυτά είναι ζόρια. Αυτά λέγονται πολιτικά ζόρια. Το θέμα όλο εάν όμως. το πιάσε ο Σαμαράς, μπράβο που το πιάσε. Εάν του το δώσαμε στο πιάτο, μπράβο που το κατάπιε. Είναι η πραγματικότητα. Ότι ο Κουβέλης προσπαθεί να βρει άλοθη αποκιστρώσεως για να πάει με το φυσικό του κόρο. Στο κάτω-κάτω προϊστάμενός του για μια σειρά ετών ήταν ο Τσίπρας. Όταν είναι πρόεδρος ΣΥΡΙΖΑ και αυτός ήταν απλώς κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Αλλά δεν είναι κάτι καινούριο. Να μου πω, θα δεχτώ το νεότερο. Ήταν προϊστάμενος, το έχει αποδεχτεί. Επομένως πάει προς τα εκεί. Πάει προς τα εκεί. Και πιστεύω ότι περιπλέκει λίγο το σταυρόλεξο. Περιπλέκεται. Αρκετά. Και μάλιστα κάποιοι σχολιάζουν δεικτικά ότι δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί τέτοια περίοδο, γιατί αυτή τη στιγμή που υπάρχουν τόσα θέματα σε κρεμότητα και ανοιχτά, όπως παραδείγματος χάρη η ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ, ΔΕΣΦΑ, όλα αυτά τα προβλήματα, επιλέγεται ένα θέμα όπως είναι το αναγκαστικό. Η φύση έχει φροντίσει. Κάποια στιγμή έρχεται η περίοδος. Λοιπόν, όθωνα πριν περάσουμε στο Μανούσι του Δουκάκη και τα ενδιαφέροντα με τη φορολογία. Ναι, έχουμε τρία θέματα που παίζουν. Το πρώτο είναι διεθνές. Οι Ευρωπαίοι αποφάσισαν χθες την άρση του εμπάργου όπλων προς τους Ισλαμιστές της Συρίας. Βρε που αγαπήσαν τους Ισλαμιστές. Ναι, βέβαια φαντάζομαι ότι εκεί συμμετείχε και ο δικός μας Υπουργός Εξωτερικών, γιατί ήταν σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών που το αποφάσισε αυτό. Ποιος? Κάποιος εδώ που παίζει... Είπες δικός μας, δεν ακούω τις λέξεις. Δικός μας. Ο Έλληνας εννοώ, άλλο όχι θέμα. δικός μας του λαού. Ο Έλληνας της Αμερικής. Ναι. Ο Έλληνας υπουργός που εκπροσωπεί τα συμφέροντα της Αμερικής. Περί αυτού πρόκειται. Μην κοροϊδευόμαστε. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Ο Αβραμόπουλος είναι φίλος πάρα πολύ Αβραμόπουλος και μια χαρά ανέκδοτα λέμε όταν βρισκόμαστε ή στο ελληνικό ή ξέρω εγώ εδώ στην Βαρυμπόπη, αλλά η πραγματικότητα είναι τίποτα. Αλλά πότε είπε κάτι ο Αβραμόπουλος που να είναι κόντρα σαν Αμερικανό? Στα δύσκολα φαίνεται ότι και αυτός δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς. Πόσα εμπάργκο είχα φρενάρει και δεν ήμουν υπουργός. Και ήμουν απλώς αντιπρόεδρος μιας κοινωνικής ομάδας εκεί μέσα. Έλα τώρα. Πάμε και κάνουμε άρση. Κατάλαβες μόνο ότι είπε τώρα Όθωνας. Ναι. Άρση του εμπάργου στους Ισλαμιστές. Δηλαδή η Ευρώπη και η Αμερική θα τροφοθούν τους Ισλαμιστές. Να φύγει ο Άσαντ, να έρθουν οι Ισλαμιστές. Πρόσεξε τώρα τι κάνανε, παιδιά. Έχετε υπόψη σας. Οι Αμερικάνοι είναι κούκου. Κούκου.
δίνουν σε όλο τον κόσμο λεφτά που έπρεπε να είναι αγαπητοί και έχουν φτιάξει οχηματικά έργα από όλες τις πρεσβείες. Κάποτε θυμάμαι όταν ήμουνα μικρός, 8-9 ετών και όταν με έπαιρνε ο Πανόπουλος, ήταν 15-16 και πηγαίναμε να παίξουμε εκεί στην αλάνα της πρεσβείας, η μπάλα έφυγε και πήγαινε πάνω στην πρεσβεία και πηγαίναμε με τα πόδια, γκαζόν είχε και παίρναμε την μπάλα. Τώρα οχηματικά έργα δεν περνάει ούτε άρμα σαν και αυτό που λέμε να πάρουμε τώρα. Λοιπόν, στο Λονδίνο, στην Grosvenor Square, θυμάμαι κυρίες και κύριοι, αραχτή και ξάπλα στις 12 η ώρα που ήταν το διάλειμμά τους και πηγαίναμε εκεί στην πρεσβεία και πίναμε νερό κανονικά. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να πλησιάσεις. Πώς τα καταφέρατε, ρε Αμερικανοί? Ταΐζετε όλο τον κόσμο και όλοι σας μισούνε. Αυτό πώς το καταφέρατε? Με αυτά που κάνετε, τις παρεμβάσεις στη ζωή των άλλων. Τώρα αγκαλιά με τους Ισλαμιστές. Να φύγει ο Άσαντ. Να φύγει ο Άσαντ προς μόνο. Φάγατε εσείς τον Σαντάμ Χουσέιν. Και την ίδια εποχή κατά στα όπα το Μουσάραφ. Τον άλλο, τον Πακιστανό. Διάκριση δυναστών. Τι είναι αυτό που λέτε τώρα? Και πού θα πάει η υπόθεση? Αν δεν δείτε, κυρίες και κύριοι, ο Νετανιάχου να στηρίζει τον Άσαντ, όχι υπογείωση όπως κάνει τώρα. Και φανερά, εμένα μην λένε Καρατζαφέρη. Στέλνει την αγκαλιά. Αγκαλιά, στέλνει τον Νετανιάχου στον Άσαντ. Σου λέει, Άσαντ, πού με πας, ρε Αμερικάνε, με τη ζούλια σου? Μου βάζεις Ισλαμιστές στην Αίγυπτο. Είχα βρει ένα τρόπο επικοινωνίας με τον Μπουμάρα και ήμουν καλά. Είχα βρει με τον Άσαντ μια έντιμη, πώς το λένε, σχέση. Μου βάζεις Ισλαμιστές από εδώ, Ισλαμιστές από εκεί και με έχεις αλτάρι. Αυτά είναι τα παιχνίδια, κυρίες και κύριοι. Ακούσατε τι είπε? Έβαλε την Ευρώπη, άρση. Για λέγε. Ένα άλλο θέμα, μια και μιλάμε για τον κύριο Αβραμόπουλο, προέκυψε με τα πυροσβεστικά που νοικιάζει η Ελλάδα κάθε χρόνο. Και εδώ είναι βέβαια το θέμα του Υπουργείου. Έχει ο Αβραμόπουλος, τι σχέση έχει? Όταν ήταν Υπουργός Άμυνας το 2012. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι έγινε μια επιστολή με την υπογραφή του, την οποία δεν την έβαλε ο ίδιος. Και εκεί... Όχι, προσέχει που τη βάζει ο Αβραμόπουλος. Ναι, εν πάση περιπτώσει εδώ κάποιος την έβαλε εκεί που δεν έπρεπε. Με αποτέλεσμα να ανατεθεί το έργο αυτό στην Άμσα, που είναι η υπηρεσία προμηθειών του ΝΑΤΟ. Και σαν αποτέλεσμα βέβαια το διαγωνισμό για την πυρόσβεση στην Ελλάδα κέρδισε αρχικά μια τουρκική εταιρεία και εδώ έγινε χαμός. Όπου αποκαλύφθηκε στη συνέχεια ότι το Υπουργείο, δηλαδή, ο Υπουργός δεν είχε... Οι Τούρκοι θα βάζουν τις φωτιές με τους πράκτορές τους και θα πηγαίνει από πάνω να τις σβήνει η τουρκική εταιρεία. Ναι, αλλά τα αεροπλάνα θα επιχειρούν από τα δικά μας αεροδρόμια, όπου θα βλέπουν και όλα τα γύρω-γύρω. Ναι. Έτσι, και εκεί βέβαια... Τελικά. Έγινε δεν βρήκανε ποιος υπέγραψε θέση του Αβραμόπουλου? Όχι, φαίνεται ότι ακόμα το ψάχνουν. Ναι. Πάντως είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα που έγινε. Ακούστε κάτι σοβαρό, τι λέει εδώ ο Όθωνας, αυτά δεν τα καταλαβαίνω εγώ. Λέει ο Όθωνας, ο οποίος είναι ειδικός στα θέματα εξοπλισμού, ότι με μια υπογραφή του Υπουργού, μία υπογραφή που δεν είναι δική του, ξεκίνησε μια διαδικασία να γίνει ένας διαγωνισμός στο ΝΑΤΟ μέσω της ΝΑΜΣΑ και να πάρει μια τουρκική εταιρεία την πυρόσβεση στην Ελλάδα. Τόσο απλά. Υπογράφει κάποιο και γίνεται μια δουλειά. Καλά, κανείς δεν ξέρει. Ξεκινά μια διαδικασία, ένα διαγωνισμό, του ζητάνε ένα έγγραφο. Ιδέα δεν είχε ο Υπουργός. Μα πες μου, σε παρακαλώ, πώς γίνεται, το καταλάβω. Πολλά περίεργα γίνονται. Πώς γίνεται, ρε παιδί μου? Καλά, ψηφίζουν νομοσχέδια. Εσύ, ρε Μανούσα, που είσαι άνθρωπος, ξέρεις να γίνεται αυτό το πράγμα? Και χειρότερα. Και χειρότερα, Πολύ χειρότερα. Συγγνώμη, με έψινο ή με ομικρογιώτα το χειρότερα? Όπως σας αρέσει. Με ομικρογιώτα. Με ομικρογιώτα. Χειρότερα, δυστυχώς. Να σου πω κάτι, ρε Μανούσο. Ο παππούς μου ο Σπύρος, εκεί στο Νταΐγετο, σε μια πλαγιά επάνω, στα 1600-1700, μου είχε αφήσει κάτι κοτρόνια εκεί πέρα, ήταν και 2-3 στάμνοι. Θα πληρώσω εγώ τώρα εφορία. Βεβαίως. Θα γίνει οικόπεδο παραθαλάσσιο για την εφορία. Χθες, καταρχάς έχω να πω ότι πολλές φορές θέλω... Πολλές φορές θέλω να πάω σε Λοιπόν, άρα τι θα κάνω εγώ? Ναι. Σε αυτόν που μισώ πάρα πολύ που μου κάνει πλάκες, θα πάω να το γράψω. Μα δεν ξέρετε πλέον η απειλή του γονιού προς το παιδί. Πρόσεξε, μην μου ξανακάνεις κόλπα, Θανάση, θα σου γράψω όλα τα οικόπεδα.
Όλα τα χωράφια. Όλα τα χωράφια. Ναι. Πρόσεξε τι κάνεις. Έχω να πω πρώτα, Πρόεδρε μου, ότι καμιά φορά θέλω να πάω σε δημόσια υπηρεσία που έχω 10 λεπτά δουλειά και δεν πηγαίνω. Γιατί 2-3 ώρες υπάλληλοι. Πες μου τι κάνει ο Καρατζαφέρης, πες μου τι κάνει το λαός. Το ένα, το άλλο, τούτο. Θα πάτε στη Νέα Δημοκρατία, θα έρθει η Νέα Δημοκρατία σε εσάς. Αυτό και όλα αυτά. Δείχνει ότι ο κόσμος είναι ζωντανός απέναντί σας και απέναντι στο λαϊκό Ορθόδοξο. Υπάρχει ένα τραγούδι, Μάνωσε μου. Να το πετιέται. Λοιπόν, αυτά που λένε ορισμένοι που μας αγαπάνε πάνω από το κανονικό και ψάχνουν να βρούνε στάνη, ψάχνουν να βρούνε, ξέρω εγώ, κάπου να ξαποστάσουν, να πιούνε νερό και ας έχει μέσα και κόπρανα και οτιδήποτε. Δεν πειράζει, θα δικαιωθούν. Να πω λοιπόν ότι εχθές είχε σύσκεψη η Δημάρ, το τεράστιο αυτό κόμμα με μεγάλη σοβαρότητα και προοπτική, επίσης το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, πώς θα κατανείμουν 3 δις 200 ευρώ φόρους στα χωράφια. Έλα μωρέ. Λέει η Νέα Δημοκρατία, πω εκεί στη Μύκονο, στη Δήλο, αυτά τα χωράφια έχουν τεράστια αξία. Είναι αετοφολιές. Λέει η Δημάρ, μα καλά, έχουν αξία τα χωράφια, αλλά δεν έχουν εισόδημα τα χωράφια. Λέει να αποκτήσουν, να πηγαίνουν εκεί οι γυμνιστές, να πηγαίνουν τα αγόρια, τα κορίτσια, να κοιμούνται στα χωράφια μέσα, να αποκτήσουν και εισοδήματα κτλ. Είχαν λοιπόν ένα αλαλούμ, η Δημάρ λέει, εγώ δεν δέχομαι στα χωράφια. Το ΠΑΣΟΚ λέει έτσι και έτσι. Ορισμένα χωράφια θα πληρώνουν, ορισμένα θα... Και ποια θα πληρώνουν αυτά που έχουν θέα, λέει. Τι θέα, αυτοί ξέρουν. Η δε Νέα Δημοκρατία 3.200 μας ζητάει το αφεντικό μας, η Τροϊκανή και η Τοκογλύφη. Πρέπει να τους τα δώσουμε. Και έμεινε η συζήτηση εχθές για να αποφασίσει σήμερα αύριο ο ίδιος ο κύριος Σαμαράς. Ωραία, επειδή είσαι πρωτοτεχνικός, θα σου κάνω μια ερώτηση που σου κάνω όλοι. Εγώ δεν ξέρω καν που είναι αυτά και πόσα είναι και τι είναι. Τι κάνω. Θα πληρώσεις. Τι άπλω, σε ποιο. Δεν τους ενδιαφέρει. Αυτοί θα καταλογίσουν. Και άμα κάνω εγώ μια επιστολή και πω στον έφορο, στα παραδίδω κάτι τα δικά σας. Δεν τα δέχεται η εφορία. Η εφορία θα σου μπλοκάρει τη φορολογική. Μα δεν τα θέλω. Δεν τα θέλω. Δεν τα ξέρω ποια είναι. Δεν τους ενδιαφέρει. Εδώ θέλουν να σου τα δώσουν, ας μην έχεις εισόδημα για να πληρώνεις. Γιατί πρώτη φορά συμβαίνει αυτό το πράγμα. 5 φορές δεν κάναμε ε9 και το έχουν χάσει. 500 δεν ζητάνε τώρα πάλι να κάνουν περιουσιολόγιο. Δεν έχουν στοιχεία. Το ζητούμενο είναι ότι θέλουν αυτοί 3 δις 200 ευρώ να εισπράξουν μέχρι τέλος του χρόνου από τα χωράφια. Δεν τους ενδιαφέρει, Πρόεδρε. Ο λαός. Ο ελληνικός λαός τους ψήφισε. Κάποιος πρέπει να πληρώσει. Είναι πρόθυμος να δώσει 3. Δεν ξέρω αν είναι δις, αλλά έπασε. Τώρα όμως θα τα πληρώσουν. Θα περιμένουμε 2-3 μέρες η σοφία του πνεύματος που θα έρθει σε αυτούς. Μπορεί από τα 3 δις 200 να φορολογήσουν μόνο τα παραθαλάσσια και να εξαιρέσουν κάτι βίλες που έχει το ΠΑΣΟΚ εκεί και τα υπόλοιπα και να πληρώσουν εμείς οι υπόλοιποι. Δηλαδή, για κάτσε, σε κάποια βράχια είναι και η βίλα του Στουρνάρα και του Γιάννου Παπαντονίου. Στη Σύρο εκεί πέρα. Άλλο, τι άλλο. Τώρα εκεί τι να πω, Πρόεδρε μου. Εγώ τον Γιάννη τον Στουρνάρα σαν πρόεδρο της ΙΟΒΕ τον θυμάμαι να έχει ένα λιβανιστήρι και να λιβανίζει Σιμίτη Γιώργο Παπανδρέου και να φεύγουν μέσα από τη συζήτηση που μας είχε καλέσει 5 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας με επικεφαλής τον κύριο Τραγάκη και σήμερα να διεκδικεί πρωτοκλασσά τη θέση στη Νέα Δημοκρατία. Θα τρελαθώ εγώ. Εγώ θα τρελαθώ. Δεν ξέρω οι υπόλοιποι. Τι κρατούσε, λιβανιστήρι μου το πες. Ναι, λιβανιστήρι. Το ίδιο κρατάει απλώς. Ναι. Ομνή στην Τρόικα. Μα το Πασό, το Σιμίτη λιβάνιζε. Λέει αυτός θα πάει καλά. Μόνο με αυτό πάμε μπροστά και σηκώθηκε και έφυγε. 5 στελέχη τη Νέα Δημοκρατία από την ομιλία του μέσα. Και τώρα λέει, τον αγκαλιάζουν. Ναι, και λέει όχι. Τους ετοιμάζουν πολυθρόνα κουνάμενοι για να το βάλουν μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία που υποστήριζα κάποτε, που αγαπούσα, που αγωνιζόμουν. Τις πλάκας έχουν γίνει. Όλοι αυτοί αγκαλιάζουν με πολύ θέρμη τον κύριο Στουρνάρα που δεν τον είχαν στην πρώτη επιλογή. Ο πρώτος επιλογή ήταν ο Ράπανος. Ναι. Και επειδή είπε όχι εκείνος σοβαρός άνθρωπος, φαγώθηκε ο Στουρνάρας, ο κύριος Ράπανος και τώρα ο Στουρνάρας, ο οποίος ήταν καλός καθηγητής.
Έχω συνεργαστεί μαζί του. Εγώ όταν ήταν πρόεδρος της Ελληνικής Τράπεζας. Όχι, εγώ έχω συνεργαστεί και τον βρήκα πολύ αξιόλογο. Όχι. Μα άνθρωπος σου λέει εντάξει, τι πάω να μπλέξω εκεί πέρα. Να προχωρήσουμε λίγο με τις φορολογικές δηλώσεις. Για πάμε, όλη η Ευρώπη, κύριε Πρόεδρε, που ανήκουμε, έχει καταθέσει τις φορολογικές δηλώσεις από την Κύπρο μέχρι την Ισπανία και από την Ιταλία που είχαν και εκλογές. Ναι, βέβαια, Μάγιος τώρα. Έχουν καταθέσει τις φορολογικές δηλώσεις, έχουν εισπραχτεί οι φόροι εκτός από την Ελλάδα. Εμείς έχουμε ανάγκη, δεν το κάνουμε μόνο. Όχι, δεν εννοούν να ξεκινήσουν. Αυτοί είναι οι επιστήμονες. Γιατί εφόσον έχουν αυτοί ανάγκη. είναι οι ικανοί άνθρωποι. Αυτοί είναι οι ικανότατοι. Εδώ να ψάξουμε να βρούμε το εξής. Ενώ έχουν πρεμούρα μαζέψουν γιατί δεν διακπερώνουν το αγώγι. Ένας λόγος υπάρχει. Ότι είχαν δηλώσει στους Τροικανούς και τους Στοχογλύβους ότι φέτος θα εισπράτανε έσοδα διπλάσια από τα προηγούμενα χρόνια και βλέπουν ότι λόγω ύφεσης και λόγω εισοδήματος δεν θα εισπράξουν ούτε το 1 τρίτο από πέρυσι, καθυστερούν τις δηλώσεις για να πάρουν τη δόση του Ιουνίου. Διότι διαφορετικά θα τους βάλει πρόστιμο η Τρόικα. Θα τους πει με κοροϊδέψατε. Μου τη φέρατε πάλι εσείς οι λεβέντες της κυβέρνησης, της τρικολόρ κυβέρνησης. Αυτά από τον Μανούσο, τον Ντουκάκη, θα τον ξανακούσουμε στη συνέχεια. Πάμε όμως στο Έχουμε ψηφίστε, και το τρίτο θέμα μετά. Να πάμε λίγο στο ψηφίστε. Για τη ρύθμιση των χρεών. Αυτή τη μεγάλη απάτη. Αυτό είναι ωραίο. Όποιος κάνει αίτηση για να μπει στη ρύθμιση χρεών είναι σαν να βάζει το κεφάλι του στο στόμα του λιονταριού. Όχι. Το τι το περιμένει ή όχι. Είναι σαν να βάζει στο κρεβάτι του με τη γυναίκα του τον έφορο. Και όλο αυτό το νομοσχέδιο. Είναι δυνατόν. Και όλο αυτό το νομοσχέδιο, κύριε Πρόεδρε, το έκανε ένα πλασιές Ολλανδός και τους το παράδεισαν στο Υπουργείο Οικονομικών και το υπογράψανε και το προχωρήσανε. Φίλος του Πλασιέ, όχι οικονομολόγος, όχι δικηγόρος, πλασιέ το επάγγελμα. Μα είναι δυνατόν τώρα. Ναι, φίλος του Ράικεμπαχ. Για να πείτε στον όροφο. Θα σας δώσουμε πάρα πολλές δόσεις. Μου θυμίζει αυτούς τους σκλάβους που φέρνανε οι Εγγλέζοι στα καράβια τους και τους πηγαίνανε και τους ξεφορτώνανε στην Αγγλία και στην Αμερική. Παρόμοιο είναι και οι Έλληνες όταν υπογράψουν και δώσουν ακίνητα, τους λογαριασμούς, τη γυναίκα τους και όλα τα σχετικά. Τα οποία θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, αυτό που λέει τώρα ο Μανούσος Ντουκάκης. Μην τολμήσετε να σκεφτείτε ρύθμιση τέτοια. Σου ζητάει τα πάντα. Τα πάντα. Και δεν σε βάζει στη ρύθμιση, θα περιμένεις 6 μήνες για να δει αν θα σε τα πάντα και σε στιμώνει, σου λέει τώρα σε έχω στο χέρι, έλα εδώ. Δηλαδή, μιλάμε την απόλυτη ξεφτύλα. Την απόλυτη. Δεν θα μαζέψουν λεφτά. Εάν θέλανε μπορούσαν να μαζέψουν λεφτά. Έτσι, αφαιρείς τα πρόστιμα και λες σε 3 δόσεις, καθαρίζω, σε εξοφλώ. Αμέσως, να δεις προστατικότητα. Όλα. Η ρύθμιση αγχώνει για 2.700.000 Έλληνες. Αν θέλουν, όπως το είπατε, να εισπράξουν, μπορούσαν να κάνουν 3 σειρές. Ότι ελάτε, κάντε ρύθμιση, θα σας βοηθήσω άμα χρειαστεί, θα σας δώσουμε και ένα δανειάκι για να εισπράξουν. Αυτοί εδώ πάνε να σε εξευτελίσουν, να σου πάρουν το χωραφάκι στο χωριό, να πας στο χωριό μετά και να σου πούνε ποιος εσύ είσαι, ο Καλούδης, ο Μεγάλος και ο Τρανός, αφού σου κατασχέσανε ένα τσιπάκο 20 τετραγωνικά μέτρα. Με λάχανα. Με αγκινάρες μέσα, με τσουκνίδες μέσα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ψηφίστε. Το θέμα της ημέρας, παρακαλούμε πάρα πολύ, σηκωθείτε τον καναπέ και ψηφίστε. Δεν θα κάνουν κουμάντο εδώ οι λαθρομετανάστες, οι οποίοι απειλούν την Ελλάδα με πόλεμο. Ενώ ταυτοχρόνως ευχαριστούν το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚ. Δείτε το. Ψηφίστε, δουλειά και άγχος ψηφίστε. Οι μουσουλμάνοι λαθρομετανάστες απειλούν με πόλεμο την Ελλάδα, ενώ τάσσονται στο πλευρό του ΚΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα πρέπει να καταπιεί και αυτήν την πρόκληση? Ψηφίστε ναι από σταθερό και κινητό 9011-901681, από σταθερό χωρίς παγιωτέ 9011-003031, όχι από σταθερό και κινητό 9011-901691, από σταθερό χωρίς παγιωτέ 9011-003041.
Οι μουσουλμάνοι λαθρομετανάστες απειλούν με πόλεμο την Ελλάδα, ενώ τάσσονται στο πλευρό του ΚΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα πρέπει να καταπιεί και αυτήν την πρόκληση? Καταπηδική σας κριτική. Ψηφίστε. Λοιπόν, Μίκης Θοδωράκης εξομολογείται και λέει ότι συνεργάστηκε με τους Αμερικάνους. Να δούμε ποιον άλλο θα συνεργαστεί ο Θοδωράκης, κάποτε αρχηγός των Λαμπράκηδων, για να φέρουν τον Καραμαλή. Είδαν και απόειδαν, λέει, οι Αμερικάνοι με τα κακά παιδιά της επταετίας, τους χουντικούς, και απεφάσισαν, επειδή τους κάνανε όλα τα χατήρια, να τον αλλάξουν τον Καραμαλή. Και μάλιστα το φωνάξανε στο Ουάσιγκτον, δεν μας διευκρινίζει να του κάνανε τα εισιτήρια και του είπαν: μπες στη μέση εσύ να γίνει η κολεγιά. Θέλει να γιάσει ο άλλος, αλλά δεν τον αφήνει ο διάλος. Λοιπόν, να δούμε τι είπε ο Θοδωράκης και μετά θα συνεχίσουμε. Εγώ ίδιος ομολογώ ότι συνεργάστηκα για τη λύση Καραμαλή, αναγνωρίζοντας τη δύναμη της εξάρτησής μας από τους Αμερικανούς και προβαίνοντας εγνώση μου σε συμβιβασμό. Και επειδή οι υπεύθυνοι αξιωματούχοι των ΗΠΑ, ειδικά μετά το Πολυτεχνείο, έψαχναν και αυτοί τρόπους για να παραγούν από τους στρατιωτικούς και συμφωνούσαν μαζί μου για τη λύση Καραμαλή, με κάλεσαν στην Ουάσιγκτον τον Ιούνιο του 1974 να μεσολαβήσω προκειμένου να δεχθεί ο Καραμαλής να αναλάβει αυτόν τον ρόλο. Λοιπόν, ποια είναι η πραγματικότητα? Ο Καραμαλής ήταν σε επαφή με τον Μακαρέζο, τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης. Επαφή την οποία διατηρούσε μέσω ανθρώπου του Μακαρέζου και μέσω του Αχιλλέα, του αδερφού του. Και έχει στείλει και 2 επιστολές στον Μακαρέζο, που του λέει: έτσι μας συνεργαστούμε. Αλλά για να συνεργαστούμε πρέπει να φύγει ο Παπαδόπουλος από τη μέση. Και να γίνεις εσύ πρωθυπουργός και εγώ πρόεδρος Δημοκρατίας. Αυτό το σχέδιο Καραμαλή. Το μεθόδευε. Γίνεται αυτό που έγινε στις 25 Νοεμβρίου, οπότε ο Καραμαλής έρχεται ξανά σε επαφή με τον Μακαρέζο. Τι θα γίνει? Αλλά είχαν δρομολογηθεί τα πράγματα. Πριν λοιπόν από το ταξίδι του Θοδωράκη στις ΗΠΑ που απεκάλυψε ο ίδιος, είχε γίνει μια συνάντηση. Και κανείς δεν μας μιλάει Ετσεβίτ, Καραμαλής και Κίσινγκερ. Δεν μας μιλάει κανείς για αυτή τη συνάντηση και τι αποφασίστηκε. Να ανοίξει τώρα ο φάκελος της Κύπρου. Να δούμε πού θα σταθούν κάποια καλόπεδα. Να ανοίξει ο φάκελος της Κύπρου. Μπορεί να λέει αλήθεια ο Θωράκης, μπορεί να λέει αλήθεια στις απομνημονεύματα του Καραμαλής. Να δούμε, ρε παιδιά, ποια είναι η ιστορία. Γιατί θέλουν να παραποιούν την αλήθεια, την πραγματικότητα. Όταν έγινε το Πολυτεχνείο αυτή η σύναξη, δεν υπήρχε χούντα. Υπήρχε πολιτική κυβέρνηση με πρόεδρο τον Παπαδόπουλο. Τον πολίτη Παπαδόπουλο. Από τις 8 Οκτωβρίου είχαν φύγει τα στρατά σε σημείο που να έχουν ενοχληθεί μεταξύ τους ότι πάει η Επανάσταση, και πρωθυπουργός ήταν μια πολιτική προσωπικότητα Μαρκεζίνης. Ο στενότερος συνεργάτης του Παπάγου. Αυτός ήταν. Αυτός ήταν. Αλλά δεν τη γούσταραν αυτοί και πηγαίναμε για εκλογές το Φεβρουάριο. Εκλογές που δεχτεί αριστερά. Αλλά σου λέει ο Μαύρος και ο Παναγιώτης ο Κανελόπουλος, πού πάμε εμείς? Θα την πατήσουμε όπως την πάτησαν οι παλαιοκομματικοί στην Τουρκία, και βγήκε τότε με τον Οζάλ, με τον Ευρέν, ο Οζάλ. Θα μας προκύψει Μαρκεζίνης και καθήκαμε. Και σαμποτάρισαν τον εκδημοκρατισμό της χώρας. Αυτό έγινε. Άκουγα το Τσεβέλε εγώ τότε τα βράδια και άκουγα, λέει, τον Μαύρο και τον Κανελόπουλο να λένε: πήγαινε επίσκεψη ο Μαρκεζίνης ως πρωθυπουργός στο Πεντάγωνο. Ακούστε προβοκάτσια. Εάν νομίζω ότι είναι πρωθυπουργός, τώρα που θα πάει στο Πεντάγωνο να δέσει τον Ιωαννίδη. Να δέσει τον Ιωαννίδη. Εκεί είναι η Τσεβέλε, ζήτησε τις κασέτες. Δηλαδή τι λέγανε? Ιωαννίδη θα σε δέσει, δέστονε. Αυτό έγινε. Φιλότιμος ο Ιωαννίδης, τους έδεσε όλους.
Και πάμε και γιορτάζουμε το Πολυτεχνείο. Τι γιορτάζουμε? Τον όλεθρο. Εθνική εορτή. Είναι εθνική εορτή, για να βάλετε λίγο στο μυαλό σας τι κούκου είμαστε. Είναι εθνική εορτή το Πολυτεχνείο και δεν είναι εθνική εορτή η 5η Οκτωβρίου που απελευθερώσαμε τη μισή Ελλάδα τότε με τους Βαλκανικούς πολέμους. Το Πολυτεχνείο. Το κάναν κάποια παιδιά, μαζευτήκαν από μέσα στη νομική και πήγαν κάτω, κάποια άλλα εκεί. Ελευθερία, ψωμτή, ωραία συνθήματα, άντε, και έτριβε τα χέρια του ο Ιωαννίδης. Έτριβε τα χέρια του, σου λέει δεν μπορώ να μπουκάρω τώρα μέσα, γιατί έχει αρθεί ο Σιωτικός νόμος. Δεν είχαμε Σιωτικό νόμο στις 17 Νοεμβρίου και πριν, δεν είχαμε, έχει γίνει άρση προκειμένου να λάβει η πολιτική κυβέρνηση. Είπα Μαρκεζίνης, δεν πάω ακόμα με Σιωτικό νόμο. Τα γεγονότα όμως αυτόν ανάγκασαν το βράδυ να γίνει Σιωτικός νόμος, έβγαλε τα που λένε του ο Ιωαννίδης, που λένε τα οποία είχαν ψήσει οι πιτσιρικάδες. Περνάγαν οι ευέλπιδες απ' έξω από το πεζοδρόμιο και φωνάζαν, θα σας σκίσουμε ρε, θα σας τάψουμε, φάμε ζωντανούς. Αυτά είναι ηχογραφημένα. Πηγαίνουν οι ευέλπιδες στη σχολή Ευελπίδα εκεί πέρα δίπλα και λέει, αμάν, αυτοί θα μας φάνε. Ή θα τους φάμε, θα μας φάνε. Τόσησαν οι Αμερικάνοι καλά το παιχνίδι και φάγαν τον Παπαδόπουλο, ο οποίος ένα μήνα πριν είχε αφήσει τον εφοδιασμό των Αμερικανών στη Σούδα στον πόλεμο Αιγύπτου-Ισραήλ. Τον φάγανε με τον γνωστό τρόπο. Φέρανε τον Ιωαννίδη, από εκεί πέρα ο Ιωαννίδης ήταν ο Ιωαννίδης και ψάχναν τη λύση του Καραμαλή. Ρίξανε τη λεμονόκουπα, την μπανανόφλουδα στον Ιωαννίδη, εθανώς στην Κύπρο θέση ο μεγάλος και τρονός, τσιμπάει ο άλλος, τρώει τον Μακάριο, ντουμπαμ, μπαίνουν οι Τούρκοι, χάσαμε το μισό νησί και κερδίσαμε τη μεταπολίτευση. Είδαμε θρίαμβο. Τρέχαμε, εγώ θυμάμαι τότε, είχα επιστρατευτεί κιόλας, έτρεχα με την στολή εκεί του Σμηνία, κεριά, ερχόταν η μεταπολίτευση, θα φάμε κρέας. Να, η μεταπολίτευση, πού είμαστε. Έτσι για να λέμε την αλήθεια. Με τσιγλάει ο τέτοιος. Έχουμε και ένα καλό βιντεάκι του, μήπως έχουμε ένα βίντεο του κυρίου Θοδωράκη με μια άλλη παρέα λίγο πριν πάει στην Ουάσιγκτον. Το βρήκαμε. Για να το βρούμε. Το βρούμε. Πάντως, Πρόεδρε... Δηλαδή, κυρίες και κύριοι, ξέρουμε, έχει φτιάξει τη βίλα του στο Βραχάτι, η οποία, εν πάση περιπτώσει, όπως όλες οι βίλες, έχει τα δικά της, κύριε Μανούσο, και είναι μαζί και συναγελάζεται με ποιον? Με το Λαδά. Με το Λαδά. Αντίσταση με το Λαδά να τρώνε σουβλάκια στη βίλα τους. Ένας. Για λέγε Όθωνα. Ναι, από ό,τι λέει ο κόσμος, 3 εκ των ηρώων εκείνων του Πολυτεχνείου, το οποίο τουλάχιστον η μία δεν το αρνείται, ήταν το πρωί της 17ης Νοεμβρίου στην Αμερικάνικη Πρεσβεία. Ονόματα λέμε, υπολείψεις, θα θίγουμε. Ναι. Σε παρακαλώ, που δεν θέλω κουβέντα για την Επίτροπο. Έτσι. Δεν το έχει αρνηθεί πάντως. Είμαστε ωραίοι. Του αρέσει η Δαμανάκη και ο Γάμος. Ξέρω ότι η Πρεσβεία έπαιξε παιχνίδια εκείνη την ημέρα. Δεν ξέρω τώρα αν ήταν ο Α, ο Β, η Γ. Έτσι λένε τώρα. Πάντως η ίδια δεν το έχει αρνηθεί συγκεκριμένη. Και είχε πει ότι είχαν πάει σαν αντιπρόσωποι των φοιτητών για να διαπραγματευτούν με τους Αμερικάνους. Βέβαια, το αποκλεισμένο Πολυτεχνείο. Πάμε να δούμε το υπόλοιπο ρεπορτάζ. Έχουμε κάτι άλλο? Λοιπόν, έχουμε, σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Χρήστος Μαρκογεννάκης, ο πρόεδρος της Προανκριτικής, πρόκειται να στείλει σήμερα συμπληρωματική πρόταση κατηγορίας κατά του κυρίου Γιώργου Παπακοσταντίνου για απιστία σε βαθμό κακουργήματος και συγκεκριμένα με τις πληροφορίες που έχουμε, με την κατηγορία ότι μετήλθε διαφόρων τεχνασμάτων για την αλλίωση της λίστας. Αυτό προκύπτει από τις μαρτυρίες μέχρι τούδε μαρτυρίες. Άρα μέσα ο Παπακοσταντίνου. Πάει για μέσα, ναι, και πάει γερά για μέσα από ό,τι φαίνεται, μαζί με όλους τους συγκατηγορούμενους του, δηλαδή και πέρα με τους εξαδέλφες κτλ. Θα έχει συνέχεια. Πάντως είναι βαριά η κατηγορία που πρόκειται να παγγείλει τώρα ο πρόεδρος της Προανκριτικής. Δηλαδή για να καταλάβω καλά, ο κ. Κωνσταντίνου πάει μέσα για συγκάλυψη εγκλήματος, δεν είναι? Είναι βέβαια ότι με αυτός που συγκάλυψε τον Κωνσταντίνου σε όλα αυτά.
Αυτός γυρνάει, θα ξεκινήσει... Είναι περσόνα γκράτα σε όλη την Ευρώπη. Όπου πάει τον πλακώνουν, τον διώχνουν. Καλά, δεν είναι μονάχα αυτό. Είπε ότι θα ξεκινήσει πορεία, λέει, στην Ελλάδα μέσα, αλλά οι επιτελείς του διαπιστώνουν ότι θα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα όπου και να πάει σε όλη την Ελλάδα και προς το παρόν μένουν ακόμα σε στρατηγικούς σχεδιασμούς. Μιλάμε για το ΚΑΠ. Η Επιτροπή αυτή, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, έχει μια πρωτοτυπία. Ότι τους καλεί ένα-ένα και λένε όλοι αυτά που την άλλη μέρα θα τα διαψεύσουν αυτά που είπανε. Δηλαδή 20 φορές να τους καλέσουν, 20 φορές θα πούνε διαφορετικά. Τι σοϊ η Επιτροπή είναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Ούτε παιδική χαρά να ήταν. Έμπλεξε ο Μαρκογιαννάκη σαν τον Ηρακλή με τις κουβαρίστες. Βρήκανε, τα φορτώσανε όλα. Την πάτησε. Το πρόβλημα του είναι η Κωνσταντοπούλου. Την πάτησε. Έχει την Κωνσταντοπούλου. Έχει τον Καπρενάρο, έχει τον Άδωνη μέσα. Πλήρωσε στο άρτιο. Πάντως για το θέμα της Κωνσταντοπούλου πρέπει να σας πω ότι υπάρχει έντονη δυσφορία από το Μαξίμου για τον κύριο Μαρκογιαννάκη, που λέει ότι με αυτές τις κόντρες και με αυτές τους τσακωμούς που κάνει με την κυρία Κωνσταντοπούλου έχει τραβήξει τα φώτα της δημοσιότητας από την ουσία τον κατηγορούμενο. Η ζωή Κωνσταντοπούλου είναι πανέξυπνη γυναίκα. Βεβαίως. Η κόρη του Νίκου του Κωνσταντόπουλου. Και πολύ καλή νομικός. Και η κόρη της Λίνας της Αλεξίου. Κανονικά πρέπει να στέλνει κάθε μέρα και μια γλάστα στο Μαρκογιαννάκη. Γιατί με όλα αυτά έχει εξασφαλίσει την βουλευτική έδρα ισοβίως. Και μια φορά την εβδομάδα και στο Βαρβιτσιώτη. Μια φορά την εβδομάδα. Που ανοίγει το στόμα του και μιλάει. Λοιπόν, χρειάζεται να έχω ένα κινητό ζερ τώρα. Τάκ. Να πάρω τον Χρήστο του Μαρκογιαννάκη τηλέφωνο και να του πω πού την πάτε τη δουλειά. Τελειώστε να καθαρίσουμε. Γιατί όπως το πάτε, πολύ φοβούμαι ότι η κοινή γνώμη δεν θα ικανοποιηθεί καθόλου. Λοιπόν, πάμε στο στούντιο 2. Έχουμε εκεί τον Θοδόση τον Ζερβουδάκη. Μπορούμε να τον δούμε. Καλώς τον. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, για μία ακόμη φορά. Καλησπέρα σας. Στην ομορφιά σου σήμερα, Θοδόση. Να είστε καλά. Λοιπόν, έλεγα δώστε μου ένα ζέρ για να μπορέσω να επικοινωνήσω. Εξοικειωθήκατε νομίζω τώρα, Όχι εξοικειωθήκα. Μου δίνει λύσεις πολλές, ρε παιδί μου. Εγώ ήμουνα χρόνια στην Όκια από το 90, ξέρω εγώ. Λόγω σχέσεων με τον Σταύρο τον Κωνσταντινίδη, ένα εξαιρετικό άνθρωπο και σοβαρό. Τον ξέρω, τον ήξερα. Τον φάγανε μετά οι Φιλανδοί. Μόλις έκανε εταιρεία την Όκια στην Ελλάδα, είχα εξοικειωθεί με τα Νόκια. Τώρα παίζω το ΖΕΡ και μου δίνει λύσεις, ρε παιδί, άμεσες. Μου δίνει λύσεις. Έτσι είναι. Λοιπόν, να θυμίσουμε ότι αύριο στις 9 η ώρα είσαι εδώ. Όχι αύριο. Σήμερα. Γιατί δεν μου λέγεις Δευτέρα σήμερα, αλλά και με έμπλεξες. Σήμερα το βράδυ. Και πάει να χτυπήσεις στα ίσα το Λαζόπουλο, έτσι είναι. Δεν πάμε να χτυπήσουμε τίποτα. Εγώ θα το δείτε και στην απόψινή εκπομπή ότι την ξεκινάω και το λέω σε όλους τους τηλεθεατές του Άρτα, αφού τους πω μια γλυκιά πανελλαδική καλησπέρα. Είπα ότι θα την ξεκινήσω διαφορετικά. Αντί να ξεκινήσω την εκπομπή μου απόψε με το συνηθισμένο τρόπο, όπως γίνεται σε όλους τους τηλεοπτικούς σταθμούς, πουλώντας κινητά, εγώ προτίμησα να κάνω αυτό που μου ζήτησε χιλιάδες κόσμου. Να δείξω για μία ακόμη φορά αυτούσια την προχθεσινή συνέντευξή μας, γιατί τη ζήτησε πολύ μεγάλη μερίδα του κόσμου και ήθελε να τη δει. Και έτσι λοιπόν από το να πουλήσω κινητά απόψε, προτίμησα να βγάλω για μία ακόμη φορά τη συγκεκριμένη συνέντευξη στον αέρα. 9 η ώρα λοιπόν το ραντεβού κάθε Τρίτη του Θοδόση Ζερβουδάκη για κάθε θέμα που αφορά την κινητή τηλεφωνία. Είναι η μάχη την οποία δίνουμε και το έχουμε πει, όπου βρίσκουμε Έλληνες επιχειρηματίες που προσπαθούν να σηκώσουν κεφάλι και να μπορέσουν να δώσουν μια προώθηση σε ελληνικά προϊόντα και ελληνικές υπηρεσίες. Εμείς το κάνουμε. Και ο Ζερβουδάκης, ο Θοδόσης, είναι αυτή η απάντηση. Αυτό που μου έκανε εντύπωση, Θεοδόση, είναι... τον έχουμε, δεν είναι έτσι. Αυτό μου έκανε εντύπωση, το είπα και προχθέστερο, δεν ήσουνα. Μου λέει κάποιος, δεν κατάλαβα, μου λέει, με τον Ζερβουδάκη τι πάει να κάνετε, να γίνετε Γερμανός. Όχι, εμείς να γίνουμε Έλληνας, λέω, όπως είμαστε μάλλον. Έτσι. Το είπαμε και προχτές, ότι είμαστε μια αμιγώς ελληνική εταιρεία. Έτσι. Και πρέπει να στηρίξουμε ελληνικές εταιρείες για την ελληνική οικονομία, η οποία είναι σε άθλιο σημείο.
Και αν δεν το κάνουμε αυτό, αν δεν στηρίξουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις, η οικονομία θα πάει από το κακό στο χειρότερο. Θοδόση, παίζουμε ένα τηλέφωνο στο οποίο μπορεί να επικοινωνούν με μια ελληνική εταιρεία κινητής τηλεφωνίας, δηλαδή με σένα. Ποιο είναι το τηλέφωνο που μπορεί να απευθύνει το κόσμο? Το 9011-588 είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο, στα κεντρικά μας, στο νέο 210, επαναλαμβάνω, 210 90 11 588. Είναι 210 90 11 588. Είναι το τηλεφωνικό κέντρο που μπορεί να απευθυνθεί όποιος θέλει να ανοίξει ένα επόμενο κατάστημα Ζερβουδάκη, όποιος θέλει να αγοράζει τα δικά μας τα ελληνικά προϊόντα και όποιος θέλει γενικότερα να ενταχθεί κάτω από αυτή την ομπρέλα προστασίας. Να πούμε ότι έχεις πει ότι θα δίδεται ένα σε κάθε πόλη, άρα λοιπόν ο τρέξας του τρέξαντος. Ένα σε κάθε... Αυτό το λέμε, το έχω πει από την αρχή. Ήδη μου έχουν ζητήσει από πολλές περιοχές και δεύτερο κατάστημα, δεν ανοίγω. Γιατί δεν υπάρχει λόγος να το κάνω. Ο Πανόπουλος καπαρώνει το Κιάτο που είναι η ιδιαίτερη υπαρτηρία του. Ναι. Λοιπόν, 210 911 588 είναι, αν θέλετε, να δώσετε έμφαση και επικοινωνία σε μια ελληνική εταιρεία, αμιγώς ελληνική, του κ. Θοδόση Ζερβουδάκη. Εμείς έχουμε αναλάβει τη δέσμευση ό,τι ελληνικό να το προωθούμε. Εγώ πέταξα τα κινητά μου, τα Nokia, σε μια πράξη, αν θέλετε, αντίστασης. Θα μου πείτε, με την τρέλα που κουβαλάω, έχω να πιω πάνω από 25 χρόνια Coca-Cola. Όταν μας πήρε στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ατλάντα, έπινα 10 Coca-Cola την μέρα. Λέω, εγώ από σήμερα θα πιω Coca-Cola. Και δεν έχω πιει 25 χρόνια Coca-Cola. Λοιπόν, δεν μπορώ εγώ να δίνω λεφτά, κυρίες και κύριοι, στην Nokia στη Φιλανδία, για να έρθει τη Φιλανδία και να εκβιάζει τη χώρα μου. Και να μου λέει, προκειμένου να σου δώσω λεφτά, θα υποστείς αυτές τις συνέπειες και αυτούς τους εκβιασμούς. Και να είμαστε συνέχεια άρα, με το κεφάλι κάτω. Ελληνική εδώ επιχείρηση. Να είμαστε συνέχεια με το κεφάλι κάτω στην κάθε Μέρκελ. Έτσι, αυτό λέμε. Έτσι. Ότι πρέπει να το σηκώσουμε λίγο το κεφάλι πιο ψηλά. Αλλά και όχι μόνο αυτό το λόγο. Αν το σηκώσουμε το κεφάλι, θα τρέχουν και θα φτάνουν αυτοί. Όχι, πρέπει να το σηκώσουμε, πιστεύω εγώ. Έτσι είναι. Έτσι. Εγώ πιστεύω πρέπει να το σηκώσουμε λοιπόν, το κεφάλι. Θοδόσης Ζερβουδάκης σήμερα στις 9 στο ΑΡΤ. Δείτε έστω και για λίγο. Νομίζω όμως θα σας καθυλώσει ο Θοδόσης 9 η ώρα. Σήμερα το βράδυ. 9 η ώρα η πρεμιέρα μας απόψε και προσκαλώ όλους τους τηλεθεατές που είναι τώρα και σε αυτή την εκπομπή το βράδυ να είναι συντονισμένοι σε 9 η ώρα στο ΑΡΤ. Λοιπόν, 210 90 11 588. Επικοινωνήστε να ενθαρρύνετε έναν άνθρωπο που θέλει να φέρει την Ελλάδα ψηλά και το έχει κατορθώσει μέχρι στιγμής. Αυτή είναι μια ελληνική επιχείρηση με ανθρώπους μοντέρνους, σύγχρονους, άρρωστους επιστήμονες. 210 90 11 588. Θοδόσης Ζερβουδάκης. Και θέλω να πω μια κουβέντα για έναν κύριο που τηλεφώνησε προχτές, αμέσως μετά την παρουσία μου εδώ σε εσάς, κύριε Πρόεδρε, πάλι, και μου ζήτησε κατάστημα στην Καλιθέα. Ένας ευγενικός κύριος από τη Μυτιλήνη που μας είδε και μου λέει: έχω ένα κατάστημα και θέλω να το κάνω Ζερβουδάκη στην Καλιθέα. Άντε, το επόμενο θα είναι εδώ στην Καλιθέα. Έτσι. Το επόμενο θα είναι εδώ στην Καλιθέα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτός είναι ο Θοδόσης Ζερβουδάκης. Θα σε δούμε το βράδυ στις 9. Σε ευχαριστούμε. Καλή πάρα συνέχεια. πολύ. Πάρα Καλή πολύ. συνέχεια. Λοιπόν, πάμε. Art και ενώ 54 660. Σοφία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις με τα χωράφια, γιατί είναι πάρα πολλοί αυτοί που τα δίνουν στους εχθρούς, στους φίλους, όποιον θέλει. Να κάνουμε, λέει, ψηφίστε για να δώσουμε τα χωράφια. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε, δεν μπορούμε να μας φορολογήσουν, δεν μπορούμε να τα έχουμε. Δυστυχώς δουλέψαμε για μια ζωή, αλλά τα δίνουμε όλα. Καλά, τώρα ό,τι θέλει κάνει. Να, το μας είπε ο Μανούσος. Υπάρχει. Κάθονται εκεί μαζί και να κάνουμε αυτό, να μαζέψουμε 3.200, να βάλουμε τις βουνοπλαγιές εκεί και τα λοιπά 200. Εγώ έχω μια καλή ιδέα. Ο πρόπος πάπους μου είχε σκοτώσει έναν Τούρκο και τον είχε ρίξει σε μια λίμνη κάτω εκεί. Και ως εκ τούτου έχουμε δικαιώματα στο βυθό. Υπάρχει κύριος μου φορολογήσουν το βυθό της λίμνης. Αυτή είναι ικανή για όλα, Πρόεδρε. Εκεί που έχουμε βυθιστεί. Για όλα. Μα είναι πράγματα σοβαρά. Τι είναι σοβαροί άνθρωποι. Μα ασχολούνται με τα φορολογικά σοβαρά. Αυτός είναι ο κανόνας. Ένας ικανός. Φορολογώ το κέρδος. Τίποτα άλλο. Αυτός είναι ο κανόνας. Δεν χρειάζεται να πάω παραπέρα. Φορολογώ το κέρδος. Έχεις κέρδος. Το Υπουργείο Οικονομικών Ερμού παλιά ήταν νοσοκομείο. Λοιπόν, στον τρίτο και στον τέταρτο όροφο, από αριστερά είναι το γραφείο του Υπουργού, από δεξιά είναι πορτάκια. Πώς είναι το νοσοκομείο? Καραγιώρης Σερβίας. Καραγιώρης Σερβίας, συγγνώμη, είπα Ερμού, ναι. Εκεί λοιπόν, στα καμεράκια ακούς, στο πρώτο καμεράκι γερμανικά, στο δεύτερο εγγλέζικα, στο τρίτο πορτογαλέζικα, στο τέταρτο ολλανδικά. Και όταν ζητάμε τις ιδιότητες του καθενός,
Όλοι λένε στο Ράιμπον, ο Ράιχεμπαχ είναι οικονομολόγος. Ό,τι άλλοι μπορεί να ήταν σουβλατζή στην χώρα από τόσα και ονόματα, πουλάνε μαγιά στους Έλληνες. Από τόσα ονόματα που είχε ο Ρωσός οδηγός στη Γερμανία, τόσο είναι, το έχεις δει. Έτσι. Ράιχμπαχ μας τη λένε. Ναι. Ράιχ. Μιλάει ελληνικά. Έμαθε. Και έτρωγε και σε ελληνικό εστιατόριο. Πού τα τρώγει, σε τουρκικό. Ναι, βέβαια από ό,τι έμαθα δεν πλήρωνε. Όχι ότι ήταν παταξής. Αλλά κοσμικά. Έλεγε αγαπώ την Ελλάδα, θα πάω στην Ελλάδα. Λοιπόν, ακούστε να σας πω γελάστε. Πάω προχθές στις Σέρρες. Έχει ένα πανέξυπνο εκεί πρόεδρο στο επαγγελματικό μου. Πανέξυπνο. Το Χρυσάφι. Στις Σέρρες. Οπότε γυρίζει και μου λέει για τη φορολογία, που είναι πολύ ακριβή, 40 εμείς, 10 σε 10 χιλιόμετρα που είναι η Βουλγαρία. Ναι. Πήγα λοιπόν και ζήτησα να μειωθεί η φορολογία. Σε ποιον του το πήγε, στο Ράιχεμπαχ που λέει. Του λέω ομολογήσει ότι αυτό είναι ο πρωθυπουργός. Γιατί πήγε στο Ράιχεμπαχ. Όπως και οι δικαστές, οι φίλοι εδώ του Καλούδη, πήγανε οι ομοσπονδίες στο Ράιχεμπαχ. Δηλαδή ξέρουν ποιος είναι ο πρωθυπουργός. Μα και σήμερα μια επιτροπή με βρήκε και τους λέω μην πηγαίνετε στη διευθύντρια του υφυπουργού του Μαυραγάνη. Γιατί η κοπέλα εκεί θα σας τηγανίσει κανένα αυγό, θα φτιάξει κανένα σάντουιτς. Δεν κάνει τέτοια πράγματα. Ναι, πήγαινε στο Ράιχεμπαχ. Και μου λέει σοβαρά, ναι. Λέει πώς θα συνεννοηθώ. Ελληνικά, με χειρονομίες. Λέω, και αν σου πει σου μειώνω τη φορολογία, το πέτυχες. Τι χειρονομία, δεν χρειάζεται παρισμένη. Παίρνει το εξώφυλλο του Φόκους με την Αφροδίτη και το δάχτυλο παραταμένο και λέει: εδώ σας έχω κύριε Ράιχεμπαχ. Και καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά. Ξέρουν τα εξώφυλλά του. Λοιπόν, Σοφία, πάμε στα μηνύματα. Έρχεται το καλοκαίρι, δυστυχώς θα είναι το πιο μαύρο, το πιο άσχημο, το πιο άθλιο καλοκαίρι. Βέβαια τα χειρότερα έρχονται για τον κύριο Σαμαρά. Κάποια στιγμή θα πρέπει να ακούσει ο ίδιος το μήνυμα και να καταλάβει σε ποιο σημείο μας έχουν φτάσει. Νομίζω ότι το έχει καταλάβει ο κύριος Σαμαράς και προσπαθεί να κάνει τις δέουσες κινήσεις. Τώρα αν πιαστεί από τα μαλλιά του, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Με ρώτησε ένας πολύ καλός επιχειρηματίας τι κάνουμε που πάει το πράγμα. Και του είπα το εξής. Όσοι επιχειρηματίες, όσα μαγαζιά αντέξουν μέχρι τον Οκτώβριο, μετά θα μπορέσουν να επιβιώσουν. Αλλά φοβάμαι ότι αυτό το τετράμινο θα κλείσουν πάρα πολλά μαγαζιά. Ίσως και τα μισά από αυτά που είναι ανοιχτά. Εάν όμως περάσουν, θα επιβιώσουν. Και μου λέει λοιπόν ο πολύ καλός αυτός επιχειρηματίας, κύριε Ντουκάκη, δώσ' μου να το καταλάβω. Δεν το καταλάβω. Θα αυξηθεί ο τζίρος? Όχι, του λέω. Τότε θα πάρουμε λεφτά από τις τράπεζες? Όχι. Αλλά όταν έχουν μείνει τα μισά μαγαζιά, αυτά που θα έχουν μείνει θα πάρουν τον τζίρο των υπολείπων, θα έχουν κλείσει και θα είναι πολύ λιγότερο για να χρηματοδοτηθούν από την ελάχιστη ροή χρημάτων. Άρα λοιπόν το ζητούμε είναι ποιος θα φτάσει τον Οκτώβρη. Αυτή είναι. Θα κάνει και λίγη φοροδιαφυγή, θα πληρώσει το ΦΠΑ. Πολύ φοροδιαφυγή. Γιατί και θα επιβιώσει. Λοιπόν, πάμε κυρίες και κύριοι. Αρτ και ενώ 54-660. Από το Ηράκλειο Κρήτης έρχεται το επόμενο μήνυμα. Πρόεδρε, κάτι πρέπει να κάνεις με τον τηλεοπτικό σταθμό, με το ΑΡΤ, γιατί μετά από τα 10 λεπτά από τη στιγμή που ξεκινάει η εκπομπή, μετά από τα 10 λεπτά που μιλάς εσύ, σε καπελώνει άλλο κανάλι. Αυτές τις παγαποντιές τις ξέρουμε και νομίζουν ότι θα τα αφήσουμε έτσι. Και τα καταγράφουμε και τα προσέχουμε και θα βγούμε στην επίθεση. Ας το καταλάβουν. Ας το καταλάβουν. Η νεολαία της Θεσσαλονίκης είναι μαζί σου, σώσε την πατρίδα, συνεχίζουμε τον αγώνα μας, Τάσος και Αντώνης. Να είστε καλά παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Θεσσαλονίκη είναι αγαπημένη μου, εκεί δίνουμε τις μάχες, εκεί είναι και το κέντρο δράσης, αυτό το εκπληκτικό δίδυμο που έχουμε, ο Χρήστος Ορφανίδης, ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης, είναι δυνατή ομάδα. Τώρα μπήκε και διευθυντής στα γραφεία, τα οποία ήταν ακέφαλο για μεγάλο χρονικό διάστημα, ο στρατηγός ο Χρήστος ο Βαϊράνης, οργανωνόμεθα. Πολύ σύντομα θα είμαστε έτοιμοι για την πρώτη γραμμή. Πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Και χρωστάμε πολλά στο βόρειο κομμάτι της χώρας. Γιατί στην εποχή της παγωνιάς εκείνοι έδωσαν το ένασμα της πανεκκίνησης. Μπορούμε να ανατρέψουμε τα δεδομένα, μπορούν να ισχύουν οι υπογραφές όλων αυτών που έχουν βάλει τα τελευταία 2 χρόνια που βρέθηκαν στη θέση των βουλευτών, των υπουργών και των πρωθυπουργών. Επαναλαμβάνω ότι η Ελλάδα δεν σώζεται με κοινοβουλευτισμό. Δεν σημαίνει χούντα,
αλλά λέω για μια άλλη μορφή πολίτευμα. Δεν θεωρώ ότι η Ελλάδα με αυτούς που είναι σήμερα στο Κοινοβούλιο μικροδευόμαστε και όχι μόνο περιοριστικά σε ένα κόμμα. Χρειάζεται λοιπόν να υπάρξει ένα άλλο πλαίσιο. Το πλαίσιο νομοθετικό είναι όπως εξυπηρετούσε τα συμφέροντα των ιδιωτελών πολιτικών. Θα απαλλαγούμε από αυτό και θα δούμε. Εάν δεν πληρώσουμε, γιατί εγώ δεν έχω, μήπως έχεις πάνω σου χειροπέδες για να πάω μόνος μου, τουλάχιστον εκεί θα τρώω. Ναι, είναι μια λύση, το έχουν πει πολλοί. Αλλά άσε να πας στο Σεπτέμβριο να ξεχειμονιάσεις μέσα. Μην πας καλοκαιριάτικα όταν οι αχτές ζητούν κορμιά σαν το δικό σου. Έλεος. Εκτός από φυλακές, είπε ο Πρωθυπουργός ότι θα γίνουν και σηματοπλέγματα. Και θα μαζεύουν εκεί τους φοροφυγάδες. Θα βάλουμε μέσα τους φουκαράδες που δεν έχουν να πληρώσουν εφορία και θα αφήσουμε έξω τους εμπόρους ναρκωτικών. Θα βρούμε λύση. Και τους Αφγανούς που πετάνε τα κορίτσια από τους βράχους κάτω γιατί είναι 17χρονοι. Ναι. Να μια λύση. Να μια λύση. Σηματοπλέγματα. Όχι. Όχι. Ούτε αυτή είναι λύση. Αυτός ο φίλος μας, ο κύριος, πώς τον λέγανε το όνομά του, Δημήτρης, ο κύριος Πέτρος, ο κύριος Νίκος, πολύ απλά. Πάει, τραβάει μια περιτομή, γίνεται μουσουλμάνος και δεν πληρώνει κανέναν. Και δεν το πάει κανένας. Πώς δεν πληρώσει. Κανένας. Χτύπησε ποτέ η εφορία κανένα μουσουλμάνο μετανάστη από αυτές τις εκατοντάδες χιλιάδες που είδατε στην Αθήνα, πληρώνει κανείς φόρο. Κανένα. Όταν πληρώνει, ο Μανούς πληρώνει, αυτός πληρώνει. Ούτε ταμιακή μηχανία. Λοιπόν, ούτε τίποτα. Άρα λοιπόν, τι θέλεις και παραμένεις Έλληνας Ορθόδοξος. Θα γίνεις αύριο Μουσταφά, θα πάει να κόψεις και το έτσι, θα φορέσεις και ένα αυτό και κάνε ό,τι θέλεις. Πάντως... Άκου κορόιδο, έχεις μαγαζί, πληρώνεις το οίκα του υπάλληλου, πληρώνεις το ΤΕΒΕ, πληρώνεις το ενίκιο, πληρώνεις τα κοινόχρηστα, πληρώνεις το ρεύμα, πληρώνεις το νερό, πληρώνεις το τηλέφωνο, την καθαρίστρια. Έλα βρε βλάκα, πήγε να παίξει με την κουρελού και ρίξει το εμπόρευμα και όλα δικά σου, ούτε ταμιακές μηχανές, όλα στη τσέπη, ούτε ΦΠΑ. Αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτή είναι η Ελλάδα. Έλεγα του Παπανδρέου τότε, επειδή μου είναι απλή. Πάρε σπρέι, ανεξίτηλο σπρέι, και δώσε στους αστιφύλακες, όπου βρίσκουν εμπόρευμα σιγουρανού, το έβασες και φύγει, άστο να φωνάζει. Πάει. Έχασε μία το εμπόρευμα, δύο το εμπόρευμα, τρία το εμπόρευμα, δεν ξανακάνει τη δουλειά, ούτε να τον πιάνεις, να τον πας μέσα, να τον ταΐσεις το βράδυ, να τον κοιμείς, τίποτα. Μισό παρακαλώ, και το βάφεις. Και μάλιστα έχει και 4-5 σπρέι μετά, τον πρώτο πάγκο τον βάφουμε κόκκινο, το δεύτερο μπλε και κάνουμε ένα ωραίο θέαμα στην Έργο. Αυτό είναι. Καθίστε εσείς να βρείτε λύσεις. Θα τον μπέρδεψε το ανεξίτηλο που είπατε. Πώς είπατε? Θα τον μπέρδεψε το ανεξίτηλο, δεν θα κατάλαβε τι είναι ανεξίτηλο. Ναι. Και γι' αυτό δεν το κάνει. Είναι σαν τις ανεξίτηλες πληγές που έχει το κορμί μας από τα μέτρα που έχετε λάβει. Αυτό είναι. Έλα Σοφία μου. Το Κιλκής είναι μαζί σου. Να το ξέρεις ότι εμείς δεν θα αφήσουμε τα όπλα. Συνεχίζουμε τον αγώνα. Η Μακεδονία είναι ελληνική. Ελπίζω το φιλί που θα δώσετε προς τον κύριο Σαμάρα και τους άλλους θα είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Κιλκής. Πώς θα φορολογηθούν τα δασικά οικόπεδα? Αρχίζει. Πώς είπατε? Πώς θα φορολογηθούν τα δασικά οικόπεδα? Παρακαλώ κύριε Μανούσο, επί του θέματος. Για να το αποδείξεις στην εφορία ότι είναι δασικό το οικόπεδο, πρέπει να συγκεντρώσεις 5.000 χαρδιά. Στο τέλος θα βαρεθείς και θα πεις δεν πειράζει, ας πληρώσω το φόρο να ηρεμήσω. Κοίτα τώρα να δεις την ηρωνία. Μέχρι τώρα σου έβγαζε ο δασολόγος ότι είναι δασικό και δεν μπορείς να χτίσεις. Και έπρεπε να πας να δώσεις το αυτό. Τώρα πας να πεις ότι είναι δασικό και δεν στο χαρακτηρίζει δασικό. Δεν στο δέχομαι. Κατάλαβες. Αυτό είναι. Ωραία καθεστώτα. Ωραία. Πάμε Σοφία. Ωραία καθεστώτα. Ο λαϊκός Ορθόδοξος συναγερμός βρίσκεται στα πάνω του. Γι' αυτό άλλωστε και ο πόλεμος. Είδα κι εγώ, άλλαζα συνεχώς κανάλι και διαπίστωνα ότι παντού κυριαρχεί ο λαϊκός Ορθόδοξος συναγερμός και το ΑΡΤ. Τι είναι αυτό που τους έχει πιάσει? Θα τους περάσει. Ενοχλούνται για την άνοδο του κόμματος και την άνοδο του καναλιού. Μα το κανάλι εξέπεμπε 23 χρόνια. Τώρα εξέπεψε από τη Θεσσαλονίκη ή τώρα από το Ηράκλειο. Γιατί η πρεμούρα? Γιατί στήσαμε μια σειρά εκπομπών, όπως το κεντρικό δελτίο, όπως η πρωινή αρτηρία, όπως του Κωνσταντάρα, όπως η Μπεκατόρου, όπως αυτή εδώ η γειτονιά, και σου λέει τι γίνεται ξαφνικά. Το βράδυ είχαμε μάθει μονόδρομο. Τώρα ξαφνικά όλα τα σπίτια art θα το συνηθίσετε και θα το καταπιείτε. Θα το συνηθίσετε όλοι εσείς. Πάμε. Τόσες προκλήσεις έχει καταπιεί η Ελλάδα, αλλά εγώ δεν μπορώ να φανταστώ ότι όλα αυτά συμβαίνουν στο κέντρο της Αθήνας. Του
Η γενική του Μινά πώς είναι, ξέρεις? Μινάρα. Λοιπόν, με αυτά με το Μινάρα. Για πες μου. Τόσες προκλήσεις έχει καταπιεί η Ελλάδα. Εγώ όμως απορώ πώς όλα αυτά γίνονται στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας. Πιο πολύ μοιάζουμε με το Ισλαμαμπάτ, όπως το λένε, ή με το Καράτσι, κυρίες και κύριοι, παρά με Αθήνα. Να βλέπουμε αυτά τα ωραία πλάνα. Πάμε να ακούσουμε λίγο τα πλάνα. Αυτό που, τι ωραίο τραγούδι, το θυμάσαι? Ήταν της εποχής σου, εσένα και του Πανόπουλου, γιατί εγώ ήμουν μικρότερος. Ναι. Αυτό που ακούτε συνέβη στην Αθήνα, το θυμάσαι? Αυτό που ακούτε συνέβη στην Αθήνα. Ήτανε με τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1896. Έτσι. Λοιπόν, εμένα το δικό ήταν αυτή η γιαγιά μου, ήταν συμμαθήτρια με τον Τουκάκη και τον Πανόπουλο. Πάμε να δούμε όμως στην Αθήνα. Τότε η Αθήνα, περπάταγε ο παππούς μου στην πλάκα και έλεγε το ποίημα, το τραγούδι του Δροσίνη. Του Δροσίνη ήτανε. Ετείναξε την αλθισμένη αμυγδαλιά. Ενώ τώρα, αλιαγούα, πάμε. Αλιαγούα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το ΚΚ και για τη ΣΥΡΙΖΑ που μας υποστηρίξανε πάντα και πάντου. Και αυτές τις μέρες δεν δέχτηκαν οι γυναίκες. Δέχτηκαμε εμείς. Και εμείς θα παλέψουμε. Αν θέλουν πόλεμο, θα κάνουμε και πόλεμο. Να μην μας πρόξουμε σε βία. Αυτό δεν είναι να Κι όμως είναι Αθήνα. Έτσι. Άντρες βλέπω, δεν είδα πολλές γυναίκες. Για να δούμε πολλές γυναίκες, για να δούμε το πλάνο. Καμία. Για κάτσε να δούμε το πλάνο. Ας να δούμε το πλάνο αμέσως. Εγώ είδα πολλές γυναίκες, χιλιάδες γυναίκες. Για δες, για να δούμε λίγο το πλάνο κάτω. Καμία. Καμία, δεν υπάρχει γυναίκες. Καμία. Παγορεύεται. Τι θα γίνει με τις ορμές? Τι θα γίνει στις ορμές? Θα πετάνε από τον 8ο όροφο ή από τα 10 μέτρα την κόρη σας? Έτσι. Την κόρη σας. Και θα σας φέρνει το εγγονάκι και θα σας λένε σας μοιάζει. Και θα είναι λίγο μαύρο. Έτσι. Πήρε φως. Και θα λες έκανε πολυοθεραπεία η κόρη μου, γι' αυτό βγήκε σκούρο. Πάμε, Σοφία. Λοιπόν, η κυρία όμως Μαρία πάνω σε αυτό το θέμα έχει στείλει ένα μήνυμα και λέει: Πρόεδρε, εσείς μιλάτε για τους άντρες. Υπάρχει όμως μία εκπομπή στην κρατική τηλεόραση που είχε αφιέρωμα στις γυναίκες με μαντήλες και λέγανε ότι οι γυναίκες εδώ στην Ελλάδα, οι Ελληνίδες, δεν μεγαλώνουν σωστά τα παιδιά τους γιατί δουλεύουν συνεχώς, ενώ εμείς είμαστε όλοι μαζί μέσα στο σπίτι μας και φροντίζουμε τα παιδιά μας. Θα μας δώσουν μαθήματα. Μαθήματα για μητρότητα αυτή. Εμείς έχουμε μία παράδοση. Είχαμε μία μάνα που γέννησε αυτόν που σας έκανε άνθρωπο. Μία Ολυμπιάδα που γέννησε ένα Μέγα Αλέξανδρο. Είχαμε μια Αντιγόνη. Η δικιά σας Αντιγόνη ποια είναι? Ποια είναι η δικιά σας Αντιγόνη? Ποια είναι η δικιά σας Ηλέκτρα? Έλα μωρέ, μιλάμε σοβαρά τώρα.
ο φανατικότερος μουλάς των μουλάδων, μουλάς των μουλάδων, όχι των μουλαράδων. Και των μουλαράδων και των μουλάδων. Δεν μπορεί, είναι. Για πες ποιος είναι. Είναι ο Ανδρέας Τζόρτζης. Ποιος? Ανδρέας Τζόρτζης. Ανδρέας Τζόρτζης. Ναι, ελληνικής καταγωγής. Έχει αφιέρωμα το βρετανικό περιοδικό Week και η Times του Λονδίνου, που λένε ότι είναι ο πατέρας, ο καθοδηγητής του βομβιστή του μαραθωνίου της Βοστόνης. Είναι ελληνικής καταγωγής, ζει στο Λονδίνο. Έχει μετονομαστεί σε Χάμζα Τζόρτζης, δηλαδή σε Πάπα, να το πούμε έτσι για να το καταλάβουμε, είναι Χάμζα. Ανήκει στη ριζοσπαστική ομάδα το Hizb ut-Tahrir, που είναι δηλαδή ο διαδηλωτής της πλατείας, αυτό σημαίνει, και έχει εμφανιστεί σε πάρα πολλές διαδηλώσεις και εκδηλώσεις. Ο Τζόρτζ, λέει, είναι ένας συναρπαστικά πιστικός και όμορφος ακραίος, λέει η συντάκτρια που του πήρε τη συνέντευξη. Δεν ξέρω, συντάκτρια, συντάκτης, δεν ξέρω, το ξεχωρίζει. Έχει δηλώσει ότι οι μουσουλμάνοι απορρίπτουν την ιδέα της ελευθερίας του λόγου και ακόμα και την ίδια της ελευθερίας απορρίπτουν οι μουσουλμάνοι. Και ένας άλλος ομιλητής, ο οποίος είναι ακόλουθός του, δηλαδή είναι μαζί του, είναι ένας Αιγύπτιος, ο οποίος είναι Dr. Khalid Fikri. Ξαναβλέπω βίζα όθωνα. Ξαναβλέπω βίζα για να πάμε στην Αμερική. Και έχει υπερασπιστεί καταδικασμένους τρομοκράτες και σύμφωνα με ηχογραφημένη ομιλία του στην Ισλαμική κοινότητα του Πανεπιστημίου του Westminster, ζήτησε την εισαγωγή της πολυγαμίας, του δικαιώματος γάμου με πολλές γυναίκες, και ζήτησε από τις αρχές να ξεκινήσουν να κόβουν τα χέρια των μισθών για να μην το αφήσουν να κλέψουν. Εκεί κάπου συμφωνείτε. Με τον δόκτορα. Οι Άγγλοι δεν συμφωνήσανε και επέτρεψαν τους γάμους μεταξύ των ομοφυλοφίλων. Εντάξει, για φαντάζομαι. Λοιπόν, μία δεν έχει ο Χαλούδης, μία έχει και την βγαίνει η πόρτα που να έχει 4. Λοιπόν, Όθωνα είναι, ξέρεις, και αυτό το έχουν πάρει από την αρχαιοελληνική κοινωνία. Οι 4 γυναίκες. Οι αρχαίοι ημών πρόγονοι είχαν την σύζυγο που έκανε τα παιδιά, είχαν την ετέρα, είχαν τη θεραπενίδα και την παλακίδα. Έτσι, αλλά βέβαια μετά αυτά τα αρχαιοελληνικά παραμερίστηκαν με την έλευση του κυρίου ημών. Πάμε, Σοφία. Συνεχίζουμε το μήνυμα που έρχεται από τον κύριο Παναγιώτη, που λέει: Πρόεδρε, τι συμβαίνει στη Νέα Δημοκρατία, τι είναι αυτό που θέλει να κάνει. Ο Σαμαράς τα βρήκε δύσκολα. Υπάρχουν όμως τώρα και δηλώσεις που έγιναν πριν λίγο από τον Κώστα Μαρκόπουλο, που είπε: Είναι προφανές ότι είμαι κοντά στη Νέα Δημοκρατία. Πώς το σχολιάζεις αυτό? Ήταν ποτέ μακριά ο Κώστα Μαρκόπουλος. Έκανε ένα πέρασμα μερικούς μήνες. Εγώ το έλεγα από την αρχή: ο Μαρκόπουλος δεν χωράει μέσα στον καμένο. Έλεγα μάλιστα ότι ένα πόδι 46 νούμερο δεν χωράει σε παπούτσι 40 νούμερο. Έφυγε και ξαναγυρίσει στο φυσικό του χώρο. Εξάλλου, όταν ξεκίνησε ο Σαμαράς, είχε μόνο ένα βουλευτή, τον Μαρκόπουλο. Θα ξαναγυρίσει μέσα στο Μαντρί. Λοιπόν, από την Κρήτη το επόμενο πάλι μήνυμα. Πρόεδρε, οι αγρότες της Κρήτης σε στηρίζονται πάνω σου. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Εάν οι κριτικοί εισπράξουν το μήνυμα και έρθουν κοντά, δεν έχουμε ανάγκη τίποτα άλλο. Η Κρήτη μπορούσε να μας βάλει και την τελευταία φορά μέσα στο κοινοβούλιο. Πιο βαθιά την μπήκαμε, αλλά μας βγάλανε. Εγώ πάντως θαυμάζω το πάθος αλλά και τη σοφία σου. Γνωρίζεις πάρα πολλά πράγματα και δεν μπορώ να καταλάβω πώς έχουν φτάσει κάποιοι σε αυτό το επίπεδο. Να έχουν φύγει και να έχουν πάει κάπου αλλού. Εγώ πάντως το ομολογώ, ούτε η Χρυσή Αυγή δεν έχει τόσο πάθος. Το θέμα είναι να διαθέτεις πάθος με ευγένεια. Και όχι πάθος με μίσος. Είναι μεγάλη διαφορά. Εμείς έχουμε ένα πάθος για την πατρίδα. Αγαπάμε πολύ την πατρίδα. Με επιχειρήματα, με θέσεις και η διαφορά μας είναι μία. Ότι εμείς έχουμε θέσεις ενώ αυτοί έχουν επιθέσεις. Μεγάλη διαφορά.
Υπάρχουν δύο θέματα τα οποία θέλουμε να ακούσουμε το σχόλιο και πρέπει να τα συζητήσουμε. Το ένα έχει να κάνει με την ευθανασία και το άλλο με τη δωρεά οργάνων που πρέπει να στείλουμε, λέει, μέχρι 31 Μαΐου την αίτησή μας. Θα κάνουμε μια εκπομπή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δω αν μπορεί αύριο ή μεθαύριο ο Ανδρέας Παπαμιχαήλ, ο αναπληρωτής Προέδρου, που είναι και γιατρός, να δούμε αυτό το θέμα. Δηλαδή, είμαι ενάντια. Λέει, οποιοσδήποτε από εμάς είναι δωρητής οργάνων, εκτός αν πάει να δηλώσει το αντίθετο. Πού να πάνε να τη δηλώσει και ποιος. Δηλαδή, με το που πάτησε το μηχανάκι την Ιφηγένεια, θα πάνε να ορμήσουν, άλλος να πάρει τα μάτια, άλλος να πάρει τα πνευμόνια, άλλος να πάρει αυτό που είναι έξω από τα πνευμόνια. Ο καθένας ό,τι χρειάζεται. Και τι θα κάνεις, σε δίνεις βεβαίως, ρε παιδιά, έχω κάνει. Ναι, άσε τώρα, έλα τώρα. Ναι, είμαι δωρητή. Έλα τώρα. Είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό. Όσον αφορά την ευθανασία, όχι. Τη ζωή την έδωσε ο Θεός και ο Θεός θα την πάρει. Ξέρω περιπτώσεις που είχαν απελπιστεί οι οικογένειες χρόνια. Όχι και ένα και δύο και παραπάνω χρόνια. Σε κόμμα και ξαφνικά ύστερα από 8-9 χρόνια ξύπνησε. Λοιπόν, όχι. Ο Θεός αποφασίζει. Μην βάζουμε ανθρώπινο χέρι. Βέβαια και αλίμο τότε τι ορθόδοξοι είμαστε. Πείτε κάτι και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και για όλους εμάς που έχουμε πλέον εξαφανιστεί και έχουμε πεθάνει. Εγώ είπα στο επιμελητήριο στη Σέραση ότι όπως πάνε τα πράγματα του χρόνου θα συνεδριάζετε μέσα σε ένα περίπτωρο. Τόσοι λίγοι θα έχετε μείνει στο επιμελητήριο. Κλείνουν τα μαγαζιά. Το ένα πίσω από το άλλο. Κλείνουν. Παίρνει κάθε μέρα η εφορία. Πόσους φόρους πληρώνει ένας επαγγελματίας, ρε εσύ, Μανούσο? Ούτε ξέρει. Ούτε ξέρει. Ατελείωτα. Το ότι δεν είναι φυλακοί οι επιχειρηματίες είναι θέμα τύχης. Χρόνου. Δεν μπήκε η εφορία. Όχι τύχη, χρόνου. Ναι. Θα πάνε αύριο φυλακή. Δεν μπήκε η εφορία μέσα ή δεν μπήκε το ΙΚΑ ή δεν μπήκε το ΤΕΒ. Μόλις μπει μέσα, όλοι κατεβάζουν τα ρολά. Τελείωσε. Τέλος. Λοιπόν, ποια ανάπτυξη μας λέει, μωρέ? Η ανάπτυξη δεν θα έρθει από τους Κινέζους και τους Κογκολέζους. Η ανάπτυξη θα έρθει από το μικρομεσαίο. Εάν του δώσετε ενθάρρυνση, εάν αλλάξει το πράγμα, εάν φέρετε, πώς λέμε, την Ναούμι Κάμπελ. Ποια πρέπει να το ξεχάσουμε. Το σοκ. Να πάρουμε τον Αλέξη να μας πει ποια τις δύο Ναούμι θέλει. Εντάξει. Εάν είχαμε τη δυνατότητα να έχουμε ένα Υπουργείο Οικονομικών που να πει αναστέλω 3 χρόνια τις πληρωμές των χρεών σας. Είναι 2.700.000. Αλλά θα προσλάβετε από ένα άτομο ο καθένας, από ένα. Μα το λέει το πρόγραμμα. Έσβηνε η ανεργία, κύριε Κατσούλη. Έσβηνε η ανεργία. Εμείς είπαμε, μέχρι 100.000 τζίρο δεν φορολογείσαι. Αρκεί να έχεις 4 άτομα. Κάνουν μια επιχείρηση. 100.000 τζίρο. 4 άτομα μου τα δείχνει, σου έχει το ΙΚΑ, ναι. Δεν πληρώνεις φορολογία. Και αν δεν υπάρξει συσάχθεια, γενναία μέτρα συσάχθεια, εκεί που είμαστε, τελειώσαμε, δεν ξεκινάμε από αύριο. Από αύριο και συνέπεια. Το παρελθόν πάει παρελθόν και προχωράμε έτσι. Από το 0. Με εντιμότητα. Ελλάδα, κύριε επιχειρηματία, κάνει μια επιχείρηση, έχεις 4 ανθρώπους, μέχρι 100.000 θα φορολογήσει. Τέλειωσε. Να, 4. Πώς εξαλείφθη. Ναι, αλλά έχεις καλό Υπουργό Ανάπτυξης, έχεις το Χατζηδάκη. Έχεις το Χατζηδάκη, έχεις το Μουσουρούλη στην Ναυτιλία, δηλαδή έχεις κεφάλαια πραγματικά. Να τα πάμε στην Ελβετία, να μην τα χάσουμε. Και μεγάλος συνθέτης. Αυτό Χατζηδάκη λες? Όχι, εγώ λέω έναν άλλο Χατζηδάκη. Καλά, εντάξει. Πάμε. Στραματική έκταση την ίδια. Ένας έγραφε τραγούδια και άλλος γράφει μυρολόγια για την ανάπτυξη. Θα πρέπει να αναφέρετε και κάτι, λέει στο μήνυμά της η κυρία Κατερίνα, για το ΦΠΑ. Ιδιαίτερα για τον πόλεμο που γίνεται με την τυρόπιτα και για το γλυκό. Ο Σαμαράς δεν ήταν αυτός που έλεγε στο Ζάπιο τα διαφορετικά πράγματα από αυτά που ισχύουν σήμερα? Καλά, τώρα μην λέμε ότι θέλουμε. Τελειώσανε. Εντάξει, τα έλεγε ο Σαμαράς. Εντάξει. Έλεγε και για τα κράνη. Έλεγε ότι το κράνος σώζει το κεφάλι. Σώζει τον άνθρωπο. Θα το μειώσω το ΦΠΑ. Κολοκύθια ρίγανη. Το ίδιο έλεγε τα γεωργικά μηχανήματα. Μα λέει αυτά παράγουν την ντοματούλα, την πατατούλα. Ένα αγροτικό μηχάνημα του βάζουμε 23%. Κολοκύθια ρίγανη. Τα ζάπια τα έγραφε μόνο. Τα θέλει πατελόνια να φορίζει. Έχω μια απορία. Ένας εξ αυτών που έγραφε τα ζάπια και φίλος του Μανούσου θα έρθει να κάνει μια κουβέντα εδώ πέρα. Να μας πει τι γράφανε τότε και πού τα έγραψε τα ζάπια ο Πρωθυπουργός. Όχι, πώς τα καταλάβαινε, αυτό θέλω να πω. Εντάξει, άλλο καταλάβαινε. Δεν τον ενδιαφέρει.
Για λέγε, Σοφία. Είμαι κατά του αντιρατσιστικού νόμου. Όχι άλλος ρατσισμός σε εμάς τους Έλληνες που φοβόμαστε να κυκλοφορήσουμε στον δρόμο ελεύθερα αλλά και στο σπίτι μας. Βέβαια, μόλις η γειτονιά έρθει και σου πειράξει τη γυναίκα και τα λοιπά, για 2-3 φίλους και τους φωνάξεις, παπ. Πήγαινε αυτόφορο, πήγαινε αυτόφορο. Πήγαινε αυτόφορο. Ρε, σφαλιάρας που χρειάζονται. Ποια η διαφορά φιλελευθερισμού και νεοφιλελευθερισμού? Ο κύριος Σάκης από Νίκαια. Άλλο μια φιλελεύθερη οικονομία στην οποία πιστεύουμε κι εμείς και άλλο νεοφιλελευθερισμός που σημαίνει ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει, τα διαλύουν όλα. Αυτορύθμιση της αγοράς. Η πλήρης απορρίθμιση αγοράς. Χατζηδάκης, δηλαδή. Εντάξει. Αυτό που πρεσβεύει ο Χατζηδάκης μόνο και ο Άδωνης και ο Βορίδης και ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης και η Ντόρα κτλ. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι, έτσι, νεοφιλελεύθερη. Ο όρος θεσπιστής από τον Κώστα Μητσοτάκη το 1977. Μάλιστα, συνέδριο της Χαλκίδας. Όχι. Ο συνέδριο Δημοκρατίας όταν έκανε το κόμμα των φιλελευθέρων. Το 1977. Το 1974 δεν μπήκε στη Βουλή ο Μητσοτάκης. Το 1977 μπήκε με τον Βαρδινογιάννη. Και το 1977 και την έκανε. Το Ρέθυμνο. Και Ρέθυμνο. Και πήγε το 1978 Υπουργός Συντονισμού και ψήφισε Μητσοτάκη. Η Καραμανλή πήγε πρώτος ο Καραμανλής. Και τον εκάλεσε μετά. Έτσι. Το 1984 δεν ήταν συνέδριο. Όλα αυτά τα αυτορυθμιζόμενα που λένε αυτοί έχουν και κάποιους κανόνες, τους οποίους εγώ αμφιβάλλω αν έχουν ιδέα αυτοί που τα λένε όλα αυτά, να ξέρουν τι λένε. Δηλαδή, η ιδέα του ανταγωνισμού προϋποθέτει 3 επιχειρήσεις, όπου η μεγαλύτερη δεν θα έχει πάνω από το 50% της αγοράς, γιατί ότι είναι πολύ μεγάλη και κάνει ό,τι θέλει, και η μικρότερη δεν θα έχει κάτω από το 25% της αγοράς, γιατί ότι θα είναι πολύ μικρή και δεν θα μπορεί να επηρεάσει. Για να καταλάβετε τώρα, πέρα από νούμερα. Όχι, αλλά ο φιλελευθερισμός είναι, ξέρω εγώ, ο βασιλικός κήπος. Ο ελευθερισμός είναι η ζούγκλα. Το λιοντάρι ή ένα ολαγός, ο καθένας παίζει ένα ρόλο εκεί μέσα. Όσο πιο δυνατός είσαι, τόσο θα σε γονατίσει. Αυτό το πράγμα το θέλουμε στη ζωή μας, όπως και το κάνουμε. Δεν είναι όλοι λιοντάρια φτιαγμένοι. Εντάξει. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πρόεδρε, να μου δείξουν οι 3 χάριτες που κυβερνούν έναν Έλληνα που ζει στο εξωτερικό και να έχει τη συμπεριφορά που έχουν οι ξένοι. Ναι. Δηλαδή, όχι βέβαια. Και βέβαια δεν συγκρίνεται ο Έλληνας με τον Πακιστανό, τον μετανάστη, έτσι. Ο Έλληνας, όπου και να πάει, γίνεται νοικοκύρης. Δεν παραμένει σε αυτά τα χάλια. Εκτός όταν ανασπάζεται, πώς μου τον είπες, ο Τζόρτζ. Ανδρέας Τζόρτζης. Ανδρέας Τζόρτζης, ναι. Είναι Χάμζα, είναι δηλαδή μουλάς. Μουλάς. Και όχι μουλαράς. Ο Ανδρέας τώρα πώς κολλάει μετά. Πώς? Το Ανδρέας πώς κολλάει μετά. Πάει, έφυγε το Ανδρέας. Είναι σαν το Γκάσου Κλέη που έγινε Μοχάμετ Άλι. Έτσι. Έλα. Πάντως θα πρέπει και εσείς να παραδεχτείτε ότι έχουν την καλύτερη αντιμετώπιση εδώ στην Ελλάδα οι λαθρομετανάστες. Εγώ βλέπω η εικόνα που επικρατεί στα σχολεία. Χαϊδεύουν τα παιδάκια, είναι από κοντά τους, τα φροντίζουν, ενώ τα Ελληνόπουλα όχι. Υπάρχει ένα σχολείο εκεί στην Αγίου Μελετίου που έχει ένα Ελληνόπουλο και 25 παιδιά λαθρομεταναστών. Τι ωραία γράμματα θα μάθει ο Ελληνόπουλο. Τα μάθει Πακιστάνικα. 25 προς 1. Πες κάτι και για τη φυματίωση, για την κατάσταση που επικρατεί στον χώρο της υγείας. Πόσα χρήματα δώσαμε εμείς οι Έλληνες και γνωρίζεις ότι η πρώτη προτεραιότητα στην πρώτη γραμμή εξυπηρέτησης από το νοσηλευτικό προσωπικό είναι οι αλλοδαποί, οι λαθρομετανάστες και όχι οι Έλληνες. Αφού είναι χιλιάδες. Άλλη μια φορά, κύριε Σιέσσαπο, άλλη μια φορά. Φτερνίζετε μέσα στα μάξι και το πήρες στη τσέπη τη φυματίωση και πας. Μια ασθένεια που είχαμε νικήσει εμείς από το 1980, τη σωτηρία από νοσοκομείο Θώρακος, έγινε γενικό νοσοκομείο, ήρθαν αυτοί, μας έφεραν πάλι τη φυματίωση μέσα. Έχει το αλβανάκι φυματίωση, φτερνίζεται μέσα στην τάξη και τρέχει σε σημείο το παιδί σου στον πέδο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τότε μόνο για τη φυματίωση πριν 20 χρόνια μου είχαν πει κόστιζε πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά, εκατομμύρια λεφτά. Τώρα θα κοστίσει ακόμα παραπάνω. Και λέω για ποιο λόγο να επιβαρύνω εγώ τον ένα πολίτη για να βρίσκω φάρμακα για όλους αυτούς. Τους φώναξα, τους προσεκάλεσα. Και όμως έτσι, 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Με μια σειρά ασθένειες πληρώνουμε εμείς για το φάρμακό τους. Και γι' αυτό έχουμε πει να αλλάξει και αυτό το πλαίσιο. Πάμε.
Είμαι 25 ετών και είμαι από τη Λεπτοκαριά. Σας βλέπω κάθε μέρα και θέλω να γίνω μέλος. Πού πρέπει να πάρω τηλέφωνο? Κατερίνη. Στην Κατερίνη, στα γραφεία της τοπικής μας, αλλά μπορεί να επικοινωνήσει και με την Αθήνα στο 210 75 22 700 ή στον Γενικό Διευθυντή, τον κύριο Καραΐσκο, να σου πει πού θα πας στη Θεσσαλονίκη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξάλλου κοντογείτονες είμαστε. Στο Λιτόχωρο πηγαίνουν το γυναικοχώρι, η Λεπτοκαριά είναι παραλία από κάτω. Θα με δεις εκεί πολύ σύντομα. Το μήνυμα αυτό δεν το έχω γράψει εγώ, αλλά ο εγγονός μου. Δεν έχω email, δεν έχω κομπιούτερ, δεν έχω τηλεόραση, δεν έχω ρεύμα. Πείτε μου λοιπόν πώς μπορώ να επικοινωνήσω με την εφορία και πώς μπορώ να στείλω και τη φορολογική μου δήλωση. Με ένα περιστέρι. Με ένα περιστέρι. Με ένα περιστέρι. Μπορείς, μάλιστα παιδάκι είσαι εσύ, να αποτυπώσεις σε ένα χαρτί ό,τι πιο ευγενικό έχεις, τα δαχτυλάκια σου και στείλ το περιστέρι. Να πάει. Μια και παπάς ο ίδιος να μου τζώσεις. Για πείτε και για τη μάχη που έχει γίνει με το ΕΦΑΠΑΞ. Χρόνια δουλεύω και το περίμενα, αλλά εξαφανίστηκε. Πώς είναι δυνατόν να εξαφανίζεται με μια πολιτική απόφαση, με μια κυβέρνηση, με έναν πρωθυπουργό και έναν υπουργό οικονομικών? Δεν μ' άκουγες. Εγώ έλεγα ότι θα εξαφανιστεί το ΕΦΑΠΑΞ και ο 13ος και ο 14ος από το 2000. 27 Ιανουαρίου, σε μια τέτοια εκπομπή, έλεγα τι θα συμβεί. Πώς θα έρθει ο Σιμίτης, θα παγωθεί ο Καραμανλής, να έρθει ο Παπανδρέου για να κόψει. 13ο, 14ο, το ΦΑΠΑΞ. Το έλεγα. Δεν με ακούγατε. Και αν με ακούγατε, το πιστεύω. Λέει ο Καρατζαφέρης. Να λοιπόν, κυρίες και κύριοι, που με πρόβλεψη 10 ετών έπεσε ακριβώς μέσα σε όλα αυτά. Για να το ακούσουμε. Το σοβαρό πάρα πολύ της πατήσεως είναι ότι οι Αμερικανοί, όπως σας έλεγα πριν, έχουν αποφασίσει να πάνε σε Γεωργάκη. Για να πάνε σε Γεωργάκη, τάκ, πρέπει να κόψουν το πόσα του Σιμιτάκου. Έτσι λοιπόν του έχουν στήσει στη γωνία, έρχονται οι εκλογές και θα δείτε εκλογές και εκ του λόγου των Αμερικανών, γιατί που λένε ότι οι Αμερικανοί θέλουν να κερδίσει ο Σιμίτης, εγώ αντιστρέφω, γνωρίζετε ότι μπορώ να έχω κάποια πρόσβαση σε κάποιες πληροφορίες. Όχι, οι Αμερικανοί θέλουν να χάσει ο Σιμίτης για να έρθει ο Γεωργάκης στα πράγματα. Θα έρθει λοιπόν η Τούμπα, θα έρθει ο Γεωργάκης, αρχηγός αξιωματικής και θα προσπαθούν μετά σε 2-3 χρόνια να του πάρουν την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όπως κάνανε με την κυβέρνηση του Κώστα Μητσοτάκη μετά τη βουλιαγμένη. Τότε θυμάστε την προσπάθεια για την Βοσνία, για να φέρουν τον εκλεκτό του στο Γεωργάκη. Οπότε θα μας πάνε σε μια συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Πώς? Παιδιά, τα πετρέλαια. Εδώ έχουμε πετρέλαια. Μπράβο. Οι Τούρκοι από την άλλη μεριά διεκδικούν ένα κομμάτι. Δεν μπορεί, θα τους βάλουμε μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει. Θα πει ο Ιράκης, ακούστε Έλληνες και Ελληνίδες, μεγάλη επιτυχία. Από εκεί που δεν έχουμε τίποτα, από τη στιγμή που έχουμε αγωνίες, από τη στιγμή που καταργήθηκε ο 13ος και ο 14ος μισθός, οι οποίοι καταργούνται με την είσοδο στην ΟΝΕ, αυτά δεν υπάρχουν στην Ευρώπη. Ξεχάστε τα. Ξεχάστε και το ΕΦΑΠΑΞ που και αυτό δεν υπάρχει στην Ευρώπη. Δύσκολα τα πράγματα. Θα έρθει ο Γεωργάκης και θα πει άποψή μου. Παιδιά, φτιάχνει η οικονομία, λύνονται τα προβλήματα, δεν πάμε στο στρατό καθόλου. Με την Τουρκία τα έχουμε βρει, γίναμε πλέον Βέλγιο, δεν χρειάζεται, θα έχουμε μόνο τους μισθοφόρους. Πάμε σε εκμετάλλευση. Και κατόρθωσα το εξής εκπληκτικό γεγονός. Εμείς θα πάρουμε 7. Λοιπόν, αυτά τα έλεγα το 2000 και γίνανε 10 χρόνια μετά. Πάει και το ΕΦΑΠΑΞ, πάνε και ο 13ος, ο 14ος. Δεν πρόλαβε ο Γεωργάκης να τον φάγανε, αλλά πήγε ο επόμενος ο Πρωθυπουργός και είπε με τον Τουρκό win-win. Πώς το είπε? Win-win. Win-win. Πώς το είπε στα τουρκικά? Καζάν. Δεν ξέρω, αλλά καζάνι που βράζει είναι η συνείδησή μας. Για πάμε. Τι βλέπετε να γίνεται με τη Δημάρ και με τον Βενιζέλο, για ποιο λόγο ενώθηκαν τώρα τη δεδομένη στιγμή, έχει καμία σημασία, έρχεται το καλοκαίρι, πλησιάζει η ημερομηνία? Εγώ πιστεύω ότι βρήκαν ένα άξονα να κρατηθούν. Αναγκάστηκαν να ψηφίσουν όλα αυτά που ψηφίστηκαν τα βάρβαρα, εις βάρος ελληνικής κοινωνίας, χαράτσια και συναφή, και τώρα σου λέει βρήκαμε ένα ωραίο θέμα να πάμε. Βλέπω και στην πλατεία όλους αυτούς να φωνάζουν. Έχουν πάρει και το δικαίωμα κάποιοι εξ αυτών με τον νόμο Ραγκούση να έχουν δικαίωμα ψήφου στις τοπικές εκλογές.
και σου λέει να την κάνουμε με ελαφρά πηδηματάκια. Περί αυτού πρόκειται. Ο δε Βενιζέλος τρέχει πίσω από τη Δημάρ, σου λέει μη βγω ο κακός και υπερθεματίζει. Αυτό είναι. Τώρα να δούμε την Πέμπτη θα γίνει. Ποιος θα υποχωρήσει, κάποιος θα υποχωρήσει. 140 εκατομμύρια το μηνιαίο κόστος περίθαλψης των λαθρομεταναστών διαστόματος Λοβέρδου στη Βουλή το 2010. Το θυμάστε, ήταν η απάντηση που δόθηκε σε εσάς. Ναι, το θυμάμαι. Και έβαλε τα απλά πράγματα, δεν έβαλε τα σύνθετα. Γιατί έβαζε τα σύνθετα, θα σας έλεγα εγώ. Έτσι, το μισό AIDS έχει έρθει εδώ. Πάπα από την Αφρική. Όλες αυτές οι κυρίες που βλέπετε εκεί στην Ευρυπίδου και τα λοιπά είναι πεντακάθαρες. Πεντακάθαρες. Και πάει ένας φίλος του Πανόπουλου σε ένα από αυτά τα πορνεία, παλιός ναυτικός, και πάει και βρίσκει αυτή την κυρία τη Τσάτσα και της λέει θέλω μία από αυτές έτσι τις σαραπίνες που να έχει και βλενόρια και σύφυλλη και AIDS. Λέει δεν έχουμε, καλά, λέει πληρώνω καλά αν το ξέρετε. Φεύγει. Πάει στα κάμια εβδομάδα και το έλεγε το Πανόπουλο. Και λέει θέλω μία που να έχει και σύφυλλη και βλενόρια και AIDS. Και πληρώνω 1.000 ευρώ. Άμα τον χάσαμε τον πελάτη. Ξαναπάει. Οπότε μια φορά λέει, μια πιτσιρίκα, εγώ τα έχω και τα τρία, λέει. Ήταν από τη Νέα Γουινέα. Πάει λοιπόν, παίρνει τα 1.000, του λέει σε κορόιδεψα. Είχα μόνο βλενόρια. Και απαντάει αυτός, τώρα έχει και τα τρία. Λοιπόν, οδός Ευρυπίδου, φίλος του Πανόπουλου. Πάμε. Ποια νομίζεις ότι θα είναι η εξέλιξη με τα γεγονότα στη Σουηδία? Για ποιο λόγο έχουμε τόσες μέρες επεισόδια? Ποια ακριβώς θα είναι η εξέλιξη με το θέμα των λαθρομεταναστών? Εγώ πιστεύω ότι έχει αρχίσει η σπίθα. Κάτι εκεί, κάτι στο Παρίσι πήγα να τον αποκεφαλίσω, κάτι στο Λονδίνο που τον αποκεφάλισαν. Νομίζω ότι είναι η σπίθα. Φανταστείτε να ξεκινήσει αυτό εδώ, κάντε το σταυρό σας, γονατίστε, θυμιατίστε, φανταστείτε να γίνει εδώ τι έχει να γίνει. Έτσι έχει ξεκινήσει. Έτσι έχει ξεκινήσει όλους αυτούς που βλέπετε. Παρακαλώ δούμε τα φιλαράκια τα καλά, τα γειτονόπουλα, εδώ στην... Το Χάμζα, έτσι. Να τους. Πάμε. Χάμζα. Το τραγούδι αυτό μου θύμισε βελάκι στην ξηρά δεν ζουν τα ψάρια, μας έχουν πάρει. Ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φανταστείτε να πάρουν φόρα όλοι αυτοί και κλειδώσετε εσείς στο σπίτι σας. Δεν πρόκειται να μείνει παραθυρόφυλλο. Έχουν εξαθλιώσει τον Έλληνα. Δεν έχω λεφτά να πάρω γάλα για τα παιδιά μου. Οι λαθρομετανάστες όμως, όπως είπατε κι εσείς, με τόσα επιδόματα που παίρνουν, με τέτοια προστασία, τρώνε με χρυσά κουτάλια. Δεν ξέρω αν έχει χρυσά τα κουτάλια, τουλάχιστον τρώνε. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Και βγάζουν και λεφτά και ταΐζουν και τους δικούς τους κάτω εκεί στο Ισλαμαμπάκ, στο Καράτσι και τις άλλες περιοχές. Λοιπόν, αυτή είναι μια αλήθεια. Όλο το ψωμί που τρώνε αυτοί θα το τρώγαμε εμείς. Πολύ απλά είναι τα πράγματα. 2 εκατομμύρια άνθρωποι συντίζονται. Παιδιά, δεν πεθαίνει κανείς από την πείνα. Αυτά τα φαγητά θα τα τρώγαμε εμείς. Θα ζούσαμε καλύτερα. Αλλά τους προστατεύουν. Ψηφίστε ΣΥΡΙΖΑ, κοροϊδά. Ψηφίστε όλους αυτούς. Ψηφίστε. Δηλαδή υπάρχει Έλληνας, αν είναι δυνατόν, που θα ψηφίσει ό,τι αυτοί. Το είδατε, εμείς είμαστε ΣΥΡΙΖΑ και ΚΚ. Υπάρχει Έλληνας που θα ταύτιζε την ψήφα τους με αυτούς. Για να δούμε. Και πάντου και αυτές τις μέρες δεν δέχτηκαν οι γυναίκες. Δέχτηκαμε εμείς. Και εμείς θα παλέψουμε. Αν θέλουν πόλεμο, θα κάνουμε και πόλεμο. Να μην μας πρόξουμε σε βία. Αυτό θέλουμε να δεχτήσουμε. Έτσι. Και αν θέλετε πόλεμο, έχετε πόλεμο. Πάρτε το γάντι. Πάρτε το γάντι. Καθίστε εδώ στον καναπέ και αυτοί έρχονται. Ψηφίστε, ψηφίστε, ψηφίστε. Ψηφίστε.
Σήμερα είναι αναγκαίο περισσότερο από κάθε άλλη φορά να ψηφίσετε. Για να καταλάβουν στην κυβέρνηση ότι δεν είμαστε όλοι παθητικοί. Ούτε μια κυβέρνηση παθητικών και αυτή νομίζει ότι όλες οι πράξεις πρέπει να είναι παθητικές. Όχι. Χρειάζεται να υπάρχει και μια πράγματι απάντηση ρεαλιστική. Δεν είμαστε όλοι παθητικοί. Ψηφίστε, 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 ψηφίστε. Δουλειά και άγχος, ψηφίστε. Οι μουσουλμάνοι λαθρομετανάστες απειλούν με πόλεμο την Ελλάδα, ενώ τάσσονται στο πλευρό του ΚΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα πρέπει να καταπιεί και αυτήν την πρόκληση? Ψηφίστε ναι από σταθερό και κινητό 9011 90 16 81, από σταθερό χωρίς παγιωτέ 9011 00 30 31, όχι από σταθερό και κινητό 9011 90 16 91, από σταθερό χωρίς παγιωτέ 9011 00 30 41. Οι μουσουλμάνοι λαθρομετανάστες απειλούν με πόλεμο την Ελλάδα, ενώ τάσσονται στο πλευρό του ΚΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα πρέπει να καταπιεί και αυτήν την πρόκληση? Ξέρεις ότι ο Αφγανός που ρίξε την κοπέλα στην Κέρκυρα, ναι, είχε αγγελωτό σταυρό και τέτοια. Μωρέ, θα έχει και πολλά στη συνέχεια. Ακούς. Άκου να δηλαθείς τώρα. Στην Κέρκυρα δεν έχουμε το ρεπορτάζ να το δούμε αυτό το απίστευτο. Ναι. Για να δούμε. Αφγανός ναζιστής. Έλα. Άντε και στα δικά σου, Μιχαλολιάκο. Χαραγμένο στο σώμα του τατουάζ με ναζιστικά σύμβολα έχει ο Αφγανός που επιτέθηκε και πέταξε σε γκρεμό 20χρονη φοιτήτρια στην Κέρκυρα. Ο Αφγανός έχει στο αριστερό του μπράτσου τατουάζ με τον αγγυλωτό σταυρό. Στην πλάτη του έχει ένα σχήμα παρόμοιο με το κέλτικο σταυρό, σύμβολο νεοναζιστικών οργανώσεων. Ενώ στο θώρακα έχει τατουάζ που μοιάζει με αναμένο κερί. Ο δράστης αρνήθηκε να απαντήσει στους αστυνομικούς για τα σύμβολα που έχουν τα τατουάζ του και για ποιο λόγο τα χρησιμοποίησε. Ιδιαίτερο βάρος δίνουν οι αστυνομικοί στην έρευνα για να διαπιστώσουν αν τα στοιχεία ταυτότητας που παρουσιάζει είναι αληθινά. Επιφυλάξεις εκφράζουν και για την ηλικία του, αν δηλαδή είναι 17 ετών, όπως ο ίδιος δηλώνει. Η νεολαία του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού σε ανακοίνωσή της καυτηριάζει το γεγονός ότι ο Αφγανός σε ρεπορτάζ τηλεοπτικών ραδιοφωνικών σταθμών εμφανίζεται ο 17χρονος αναφέροντας χαρακτηριστικά τα εξής. Πολλές συμπτώσεις μαζεύονται όταν παρακολουθεί κανείς το αστυνομικό δελτίο. Ως 17χρονοι εμφανίζονται πάντα οι λαθρομετανάστες, οι οποίοι τυχαία βιάζουν ή εγκληματούν με θύματα άτυχες Ελληνίδες νεαρές και ανήλικες. Κι όμως το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο έχει για κάποιους προτεραιότητα. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στους νέους, τις νέους που έβγαλαν μια ανακοίνωση με ουσία. Λοιπόν, Σοφία, πάμε. Πόσο έχει αλλάξει η ζωή μας, εσείς το έχετε διαπιστώσει. Εσείς πλέον ζείτε στη δική σας γειτονιά. Εγώ πάντως έχω αναγκαστεί πολλές φορές να αλλάξω σπίτι. Συνολικά έχω αλλάξει 3 σπίτια. Καταλαβαίνετε ότι τα έσοδά μου δεν μου επιτρέπουν να πάω σε μια ακριβή, ωραία περιοχή. Έτσι λοιπόν τριγυρίζω στις φτωχικές γειτονιές που ζουν όμως οι λαθρομετανάστες. Σε κάθε γειτονιά, δεν υπάρχει γειτονιά που δεν φυτρώνουν. Είναι σαν τα μανιτάρια. Καταχτούν. Καταχτούν. Όσο θυμάμαι μια γυναίκα στρατηγού που μου έλεγε ότι πήραμε με το φάπαξ του άντρα μου, τώρα μιλάμε για το 80, έτσι, μεγάλη γυναίκα. Πήραμε, μου λέει, πάμε σε μια καλή περιοχή της Αθήνας να πάρουμε ένα σπίτι και πού πήγατε? στην Αχαρνών. Και τώρα μου λέει το σπίτι δεν κάνει ούτε τον 10ο της αξίας. Λέω, έχει έρθει κανένας Αφγανός στην πολυκατοικία? Όχι. Η μόνη μία Αφγανή ή Νιγηριανή είμαι εγώ, μου λέει. Πόσα διαμερίζουμε το σπίτι? 32. 32 διαμερίσματα. Ένα μένει αυτή η χείρα, στα άλλα 30 μένουν Νιγηριανοί, Αφγανοί, Πακιστανοί. Μάλιστα. Εντάξει. Εξασφάλισε το μέλλον της η κυρία. Αυτό θα πει πολυπολιτισμός. Ναι, όχι, αυτό θα πει και ελληνική αυτή. Μειονότητα. Όχι, αυτό λέγεται με αλφα. Έτσι. Ελληνική ναι. Που τα νοικιάσαν.
Λοιπόν, έχουμε Σοφία. Λοιπόν, πολλά σκάνδαλα έχουμε δει το τελευταίο διάστημα. Τι να αναφέρουμε και ποια ονόματα να εξαιρέσουμε. Όλοι μαζί. Πείτε μου όμως, θα δούμε άσπρη μέρα? Θα δούμε άσπρη μέρα, θα δούμε. Αλλά παίζουμε τώρα πόσα νούμερα είχαμε για να βγάλουμε τη κλήρωση και θα απαντήσουμε. Ωραία. Έχουμε 222 μηνύματα. 2-2-2. Λέγε Όθωνα. 22. 22. Ένα νούμερο και εσύ μέχρι το 222. 62. 62. Το 222. Λοιπόν, 22, 62, 222. Ο Γιάννης Γιαννάκιανας τον ταλαιπωρεί το Γιάννη ένα κρύωμα. Ελπίζω να είναι σύντομα κοντά μας. Το αγιάζει εκεί στο παιδί του Άρες που είναι η έκθεση. Τον έστειλε στο κρεβάτι. Οι Άγιοι της πίστεώς μας που είναι το βιβλίο το δικό μου θα μπορέσετε να το παραλάβετε από τη Χαρουλάκη του Κούπη 14 εντός στο ΑΣ, εκδόσεις Πέλας Γος, και όταν ελπίζουμε το Γιάννης Γιαννάκιανας θα είναι γρήγορα κοντά μας. Το ερχόμαστε όλοι περαστικά. Και νομίζω ότι αντί να προβλέψω εγώ πότε θα έρθει η άσπρη μέρα, νομίζω κυρίες και κύριοι καλύτερα να θυμηθούμε ένα τραγούδι που λίγο πολύ το έχουμε ψιθυρίσει και τραγουδήσει όλοι. Με τον Νίκο Ξυλούρη. Πότε θα κάνει ξαστεριά, επιτέλους.